Από τις θάλασσες όπου κολύμπησαν οι πρώτοι θηρευτές μέχρι τα βουνά όπου οι άνθρωποι άρχισαν να περπατούν, η γη κρατά κάτω από το δέρμα της το αρχείο όλων όσων υπήρξαν ποτέ. Σε κάθε γωνιά του πλανήτη, απομεινάρια του παρελθόντος παραμένουν κρυμμένα στην πέτρα, περιμένοντας να θεαθούν ξανά. Στρώματα ειζήματος κάλυψαν ολόκληρα σώματα, σφραγίζοντας σκηνές που ο χρόνος δεν έσβησε ποτέ εντελώς. Υποπίεση και σιωπή, η σάρκα έγινε βράχος και οι κινήσεις έμειναν παγωμένες στην ακριβή στιγμή του τέλους τους. Κάθε απολίθωμα είναι ένα παράθυρο που σπάει την απόσταση ανάμεσα σε αυτό που είμαστε και σε αυτό που ήμασταν. Δεν υπάρχει θρύλος στη μορφή του, ούτε μυστήριο στην προέλευσή του. Είναι τα πραγματικά απομεινάρια ενός κόσμου που εξαφανίστηκε για να δώσει τη θέση του σε έναν άλλο. Και όμως, κάτω από τα πόδια μας, η γη διατηρεί τον παλμό αυτού που κάποτε ανέπνεε. Ποια μυστικά έχουν αποκαλύψει τα οστά εκείνων που κάποτε κυριάρχησαν στη γη. Μπορεαλόπελτα Μάρκ Μίτσελη, το απολίθωμα με το καλύτερα διατηρημένο δέρμα στον κόσμο. Όταν οι εργάτες ενός ορυχείου στην Αλμπέρτα χτύπησαν τον βράχο με έναν εξκαφέα, δεν φαντάστηκαν ότι άγγιζαν το σώμα ενός ζώου που είχε κοιμηθεί άθικτο για περισσότερα από 100 εκατομμύρια χρόνια. Με την πρώτη ματιά έμοιαζε με γλυπτό καλυμμένο με σκόνη. Κανείς δεν σκέφτηκε ότι κάτω από αυτό το γήινο στρώμα υπήρχε δέρμα, λέπια και πανοπλία ενός δεινοσαύρου που κάποτε περπάτησε σε στερεά γη και κατέληξε παγιδευμένος στον βυθό της θάλασσας. Η ανακάλυψη έγινε περίεργη από το πρώτο χτύπημα. Η υφή δεν ήταν εκείνη μιας συνηθισμένης πέτρας. Ήταν σκληρή, ναι, αλλά με ανάγλυφα που έμοιαζαν με πλάκες. Όταν οι τεχνικοί της τοποθεσίας το εξέτασαν από κοντά, ανακάλυψαν τη μορφή ενός ολόκληρου σώματος. Δεν ήταν σκόρπια οστά, αλλά ένα πλήρες ζώο, κουλουριασμένο, με το βάρος του χρόνου πάνω του. Αργότερα θα ονομαζόταν Μπορεαλοπέλτα Μάρκ Μιτσέλη, ένας νοντοσάουριο που είχε επιβιώσει από τη λύθη με το δέρμα του ακόμα πάνω του. Σε αντίθεση με άλλα απολιθώματα που αφήνουν μόνο ίχνη του σκελετού τους, αυτό έδειχνε τις πλάκες ακριβώς όπως ήταν στη ζωή. Τα εξογκώματα, οι γραμμές που χώριζαν κάθε λέπη και ακόμα και οι πτυχώσεις της κοιλιάς ήταν ακόμα εκεί. Ήταν σαν κάποιος να το είχε καλύψει με άμμο και νερό για να το διατηρήσει ακριβώς όπως ήταν. Και αυτό, κατά κάποιο τρόπο, ήταν ακριβώς αυτό που συνέβη. Πριν από περίπου 110 εκατομμύρια χρόνια, αυτή η περιοχή του Κάναντα δεν ήταν το ξηρό και κρύο τοπίο που είναι σήμερα. Ήταν μια ζεστή περιοχή που διασχιζόταν από ποτάμια και πράσινες πεδιάδες που κατέληγαν σε μια εσωτερική θάλασσα. Ο Μπορεαλοπέλτα περπατούσε ανάμεσα σε φτέρες και κονοφόρα, ένα βαριά θωρακισμένο φυτοφάγο που βασιζόταν στο βάρος και την πανοπλία του για να παραμείνει ασφαλές από τους μεγάλους θηρευτές. Το σώμα του μπορούσε να ξεπεράσει τα 5 μέτρα σε μήκος και το δέρμα του, σε συνδυασμό με πλάκες κερατίνης, το καθιστούσε σχεδόν απόρθητο. Κανείς δεν γνωρίζει την ακριβή στιγμή που η μοίρα του άλλαξε. Ίσως μια ξαφνική πλημμύρα το παρέσυρε ή το έδαφος υποχώρησε κάτω από το βάρος του όταν τόλμησε να πλησιάσει πολύ κοντά στην όχθη. Το σώμα παγιδεύτηκε σε έναν χήμαρο λάσπης που το έσπρωξε προς τον βυθό εκείνης της εσωτερικής θάλασσας. Εκεί το ρεύμα το τύλιξε με λεπτά ειζήματα που, με την πάροδο του χρόνου, το σφράγισαν σαν μια φυσική κάψουλα. Το αλμυρό νερό και η έλλειψη οξυγόνου σταμάτησαν την αποσύνθεση. Κάθε εκατοστό δέρματος έγινε σταδιακά πέτρα χωρίς να χάσει την αρχική του μορφή. Όταν η ομάδα ανάκτησης μετέφερε το μπλοκ βράχου στο εργαστήριο, η εργασία ήταν τόσο αργή που χρειάστηκαν περισσότερα από 5 χρόνια για να ελευθερωθεί πλήρως η φιγούρα. Κάτω από τον πυλό αναδύθηκε ένα σώμα σκούρου καφέ χρώματος με μεταλλικές αντάβγειες, μία ακριβή σκιά αυτού που κάποτε ήταν ένα ζωντανό ζώο. Η διατήρηση ήταν τόσο ακριβής που ακόμα και οι χρωστικές του δέρματός του ήταν ακόμα παρούσες. Ήταν δυνατό να προσδιοριστεί ότι δεν ήταν ένας ομοιόμορφος τόνος. Είχε πιο σκούρες περιοχές στη ράχη και πιο ανοιχτές στην κοιλιά. Αυτή η διαφορά αποκάλυψε κάτι νέο. Ο δεινόσαυρος χρησιμοποιούσε το χρώμα του ως καμουφλάζ, ακριβώς όπως τα σύγχρονα ζώα που ζουν ανάμεσα στη βλάστηση. Κάθε εκατοστό του απολιθώματος διηγούνταν μέρος της ιστορίας του. Οι πλάκες κατά μήκος της ράχης, με κοφτερές άκρες, έδειχναν σημάδια φθοράς από τη ζωή του στη γη. Τα υπολείμματα του στομάχου του περιείχαν ακόμα θραύσματα φύλων και φτερών, ένα τελευταίο απολιθωμένο γεύμα. Για πρώτη φορά οι επιστήμονες μπορούσαν να δουν όχι μόνο την εξωτερική μορφή, αλλά και τι έτρωγε, πώς κινούνταν και από τι προστατευόταν.
Το μυστήριο του πώς ένας χερσαίος δεινόσαυρος κατέληξε τόσο καλά διατηρημένος στον θαλάσσιο βυθό άρχισε να λύνεται με την ανάλυση των ειζημάτων που τον περιέβαλαν. Ανακαλύφθηκε ότι η λάσπη που τον κάλυψε ήταν μέρος ενός πυκνού θαλάσσιου ρεύματος, ικανού να μεταφέρει βράχους, δέντρα και ολόκληρα σώματα κατά τη διάρκεια γιγαντιαίων καταιγίδων. Αυτή η υποθαλάσσια χιονοστιβάδα θα είχε σπρώξει το πτώμα περισσότερα από 100 χιλιόμετρα από το μέρος όπου πέθανε. Φτάνοντας στον βυθό, το βάρος της λάσπης το τύλιξε και σχημάτισε ένα σφραγισμένο στρώμα που διατήρησε τη μορφή του για εκατομμύρια χρόνια. Κρητιδικό κουνούπι, αίμα παγιδευμένο σε κεχριμπάρι. Σε κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια της Κρητιδικής, πολύ πριν οι άνθρωποι φανταστούν τη φωτιά ή τον τροχό, ένα δάσος υγρό και πυκνό κάλυπτε αυτό που σήμερα είναι η Νότια Αμερική. Ο χυμός των δέντρων έσταζε αργά στο έδαφος, παγιδεύοντας μικρά έντομα που ζουζούνιζαν ανάμεσα στους κορμούς. Κανείς δεν θα είχε σκεφτεί ότι ένα από αυτά τα κουνούπια, στο μέγεθος ενός νυχιού, θα έμενε σφραγισμένο για πάντα σε μια σταγόνα ρητίνης που αργότερα θα σκλήραινε και θα διέσχιζε εκατομμύρια χρόνια μεταμορφωμένη σε κεχριμπάρι. Όλα ξεκίνησαν με μια σύντομη πτήση, σχεδόν χωρίς σημασία. Ένα θηλυκό κουνούπι που μόλις είχε τραφεί αναζητούσε καταφύγιο ανάμεσα στα κλαδιά μετά από ένα πρόσφατο τσίμπημα. Το αίμα που είχε καταπιεί γέμιζε ακόμα την κοιλιά του. Όταν κάθισε πάνω σε ένα κομμάτι πληγωμένου φλοιού, μια παχύρευστη σταγόνα ρητίνης το τύλιξε σε δευτερόλεπτα. Προσπάθησε να απελευθερωθεί, αλλά η παγίδα ήταν τέλεια. Τα φτερά του έμειναν ακίνητα, τα πόδια του παγιδευμένα σε ένα υγρό που έλαμπε σαν μέλι κάτω από τον ήλιο. Με την πάροδο του χρόνου το δάσος εξαφανίστηκε, τα δέντρα απολιθώθηκαν και εκείνη η ρητίνη έγινε διαφανής πέτρα. Στο εσωτερικό της, το κουνούπι παρέμεινε αιωρούμενο, άθικτο, με το φορτίο του αίματός του ακόμα ορατό. Όταν εκατομμύρια χρόνια αργότερα βρέθηκε ένα θράψμα κεχριμπαριού σε ένα ορυχείο στο βόρειο Έκουαντορ, τα μάτια που το εξέτασαν είδαν κάτι αδύνατο. Ένα ολόκληρο σώμα διατηρημένο με μικροσκοπική ακρίβεια. Οι κεραίες, τα σύνθετα μάτια, οι φλέβες των φτερών και η κοιλιά ακόμα γεμάτη. Ήταν σαν ο χρόνος να είχε αποφασίσει να φυλάξει ένα μυστικό μέσα σε έναν χρυσό κρίσταλο. Και παρόλο που το απολίθωμα χρονολογούνταν πριν από περίπου 40 έως 70 εκατομμύρια χρόνια, φαινόταν πρόσφατο, τόσο πραγματικό που θα μπορούσε να μπερδευτεί με ένα έντομο που κοιμάται. Η ανακάλυψη προκάλεσε άμεση γοητεία. Το κεχριμπάρι, σκληρημένη ρητίνη, έχει την ικανότητα να σφραγίζει ό,τι αγγίζει. Δημιουργεί μια κάψουλα ελεύθερη από οξυγόνο, εμποδίζοντας την αποσύνθεση. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο μέσα σε αυτά τα θραύσματα δεν έχουν βρεθεί μόνο έντομα, αλλά και κόκκι γύρις, φυσαλίδες αέρα και φυτικά υπολείμματα. Κάθε κομμάτι είναι ένα άμεσο παράθυρο σε ένα χαμένο οικοσύστημα. Σε αυτή την περίπτωση, το κουνούπι πρόσφερε μια σχεδόν πλήρη εικόνα της ζωής στην ύστερη Κρητιδική. Το σώμα του αποκάλυψε τις ίδιες συνήθειες που οι απόγονοί του διατηρούν ακόμα και σήμερα. Να πετούν σε υγρές περιοχές, να τρέφονται με αίμα και να αναπαράγονται κοντά σε πηγές νερού. Το πιο εκπληκτικό ήταν αυτό που έφερε μέσα του. Στην κοιλιά του μπορούσαν ακόμα να διακριθούν τα σκούρα υπολείμματα του αίματος που απορροφήθηκε λίγο πριν παγιδευτεί. Αυτή η λεπτομέρεια τροφοδότησε για δεκαετίες την ιδέα ότι αυτά τα απολιθώματα θα μπορούσαν να διατηρήσουν αρχαίο γενετικό υλικό. Ωστόσο, οι μελέτες έδειξαν ότι αυτή η πιθανότητα δεν υπάρχει. Το DNA αρχίζει να αποδομείται αμέσως μετά τον θάνατο και κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων ετών απομένουν μόνο μη αναγνωρίσιμα χημικά κατάλοιπα. Έτσι, η αξία του κουνουπιού δεν έγκυται σε μια ανακτήσιμη βιολογική κληρονομιά, αλλά στην παγωμένη εικόνα μιας καθημερινής πράξης ενός εξαφανισμένου κόσμου. Archaeopteryx λιθογράφικα, ανάμεσα στο τρέξιμο και το πέταγμα. Πριν από περίπου 150 εκατομμύρια χρόνια, σε αυτό που σήμερα είναι η Νότια Γερμανία, εκτεταμένες λιμνοθάλασσες εκτείνονταν ανάμεσα σε αμόλοφους και ζεστά έλη. Ήταν ένα τοπίο μετέωρο ανάμεσα στο νερό και την πέτρα, όπου τα ερπετά κυριαρχούσαν στη γη και ο αέρας δεν ανήκε ακόμα πλήρως στα πουλιά. Σε εκείνες τις ασβεστολιθικές γέες του Σόλνχόφεν, η τύχη αποφάσισε να διατηρήσει ένα από τα πιο ενιγματικά πλάσματα της ιστορίας. Τον Archaeopteryx, ένα όν που φαινόταν να προέρχεται από δύο διαφορετικούς κόσμους. Όλα ξεκίνησαν το 1861, όταν ένας εργάτης ανακάλυψε ένα φτερό αποτυπωμένο στον βράχο.
Είχε την ακριβή μορφή ενός σύγχρονου φτερού με τον κεντρικό του άξονα και τέλεια συμμετρία, αλλά προερχόταν από ένα στρώμα πέτρας της Ιουρασικής. Λίγο αργότερα, οι επιστήμονες βρήκαν το σώμα στο οποίο ανήκε. Ένα μικρό ζώο, στο μέγεθος περίπου ενός περιστεριού, με σκελετό δεινοσαύρου και φτερά καλυμμένα με αληθινά πούπουλα. Αυτό το απολίθωμα δεν αποκάλυψε μόνο την ανατομία ενός άγνωστου είδους, συνέδεσε άμεσα τους δεινοσαύρους με τα πουλιά. Ο Archaeopteryx λιτογράφικα είχε ένα εκπληκτικό μείγμα χαρακτηριστικών. Είχε κοφτερά δόντια στη γνάθο του, μια μακριά ουρά βασισμένη σε σπονδύλους, νύχια στα φτερά του και οστά κρανίου που θύμιζαν τα σαρκοφάγα θηριόποδα. Αλλά διέθετε επίσης ασύμετρα φτερά και ένα στέρνο με ενδείξεις μυϊκού συστήματος για πτήση. Ήταν ένα ενδιάμεσο πλάσμα, μια ένωση ανάμεσα σε ερπετό και πουλί, και για τον λόγο αυτό έγινε το σύμβολο μιας εξελικτικής μετάβασης που μέχρι τότε υπήρχε μόνο στη θεωρία. Η ανακάλυψη συνέπεσε με μια κρίσιμη στιγμή. Έναν χρόνο πριν, ο Τσάρλς Ντάρουιν είχε δημοσιεύσει την καταγωγή των ειδών. Μέσα στην αντιπαράθεση, αυτό το απολίθωμα ερμηνεύτηκε ως μια απτή επιβεβαίωση της εξέλιξης. Τα φτερά του Archaeopteryx έδειξαν ότι η πτήση δεν προέκυψε από το πουθενά, αλλά μέσα από σταδιακές μεταμορφώσεις. Για την επιστημονική κοινότητα του 19ου αιώνα ήταν ένα κομμάτι που ένωσε τη φαντασία με την απόδειξη. Ένας ορατός δεσμός ανάμεσα στους ουρανούς του παρόντος και το έδαφος του παρελθόντος. Η βράχη του Σόλνχοφεν ήταν ένα γεωλογικό θαύμα. Εκεί το λεπτό ίζημα των λιμνοθαλασσών είχε καλύψει σώματα με μικροσκοπική ακρίβεια. Χάρη σε εκείνη τη μεταλλική ηρεμία, τα απολιθώματα διατήρησαν λεπτομέρειες αδύνατο να βρεθούν σε άλλα μέρη. Το αποτύπωμα των φτερών, τη δομή του κρανίου, ακόμα και τον χώρο όπου κάποτε βρίσκονταν τα μάτια. Η υφή της ιουρασικής λάσπης διατήρησε την ακριβή μορφή ενός ζώου που χωρίς αυτές τις συνθήκες θα είχε αποσυντεθεί σε λίγες μέρες. Ο Archaeopteryx φαινόταν να έχει τα φτερά ενός πουλιού, αλλά η πτήση του παραμένει μυστήριο. Ορισμένοι παλαιοντολόγοι πιστεύουν ότι μπορούσε να γλιστρά από τα δέντρα, χρησιμοποιώντας τα φτερά του για να παραμείνει στον αέρα για σύντομες στιγμές. Άλλοι υποστηρίζουν ότι έκανε μόνο δυνατά άλματα, χρησιμοποιώντας τα φτερά του για ισορροπία ενώ έτρεχε. Το σίγουρο είναι ότι δεν ήταν ένας ευκίνητος υπτάμενος όπως τα σύγχρονα πουλιά. Το στέρνο του, πιο μικρό και επίπεδο, υποδηλώνει περιορισμένη πτήση. Ήταν ίσως ένα εξελικτικό πείραμα, μια πρώτη προσπάθεια κατάκτησης του ουρανού. Σύγχρονες μελέτες έχουν αποκαλύψει περισσότερα μυστικά. Χρησιμοποιώντας σαρωτές υψηλής ανάλυσης, οι ερευνητές ανέλυσαν την κρανιακή κοιλότητα του απολιθώματος και ανακάλυψαν ότι ο εγκέφαλός του ήταν μεγαλύτερος και πιο περίπλοκος από το αναμενόμενο. Είχε αναπτύξει οπτικούς λοβούς, περιοχές αφιερωμένες στην ισορροπία και τον έλεγχο της κίνησης, χαρακτηριστικά που προαναγγέλουν τις διάνοιες των σύγχρονων πουλιών. Αυτή η δομή υποδηλώνει ότι ο Archaeopteryx δεν ήταν απλώς ένα ερπετό με φτερά, αλλά ένα ζώο ικανό να συντονίζει βασικούς εναέριους ελιγμούς, έχοντας επίγνωση του χώρου γύρω του. Στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Βερολίνου, όπου φυλάσσεται ένα από τα πιο πλήρη δείγματα, τα αποτυπώματα των φτερών του δείχνουν ακόμα το μοτίβο των πρωτευόντων φτερών. Κάθε ένα ξεδιπλώνεται με μαθηματική ακρίβεια, ευθυγραμμισμένο όπως εκείνα των σημερινών πουλιών. Η διαφορά έγκυται στα χέρια του, 3 δάχτυλα με νύχια που μπορούσαν να πιάσουν κλαδιά ή να αρπάξουν μικρά θυράματα. Το σώμα του μιλούσε για μια προσαρμογή σε εξέλιξη, μισό χερσαίο, μισό εναέριο. Η συζήτηση για την πτήση του δεν έκλεισε ποτέ εντελώς. Ορισμένα απολιθώματα δείχνουν φτερά στα πόδια, γεγονός που υποδηλώνει ότι μπορεί να χρησιμοποιούσε και τα 4 άκρα ως αεροδυναμικές επιφάνειες, παρόμοια με μικρά φτερωτά ανεμόπτερα που θα εμφανίζονταν εκατομμύρια χρόνια αργότερα. Άλλες μελέτες δείχνουν ότι η ουρά του λειτουργούσε ως πηδάλιο, βοηθώντας τον να στρίβει ή να διατηρεί την ισορροπία κατά την κάθοδο. Κάθε υπόθεση αποκαλύπτει μια νέα πτυχή του ίδιου ενίγματος. Ένα ζώο σε μετάβαση, παγιδευμένο στη μέση του εξελικτικού άλματος ανάμεσα στο τρέξιμο και το πέταγμα. Πέρα από το πώς κινούνταν στη ζωή, η κατάσταση στην οποία έφτασε σε εμάς επέτρεψε στους επιστήμονες να εμβαθύνουν ακόμα περισσότερο στην εξελικτική του προέλευση. Σύγχρονες αναλύσεις επιβεβαίωσαν ότι ο Archaeopteryx συγγένευε με τα θηριόποδα και ότι διέθετε αληθινά φτερά με μελανίνη, πιθανώς σκούρου χρώματος.
Τα απολιθώματα διατηρούν αποτυπώματα εκείνων των φτερών με ένα επίπεδο λεπτομέρειας που τεκμηριώνει ένα από τα προημότερα γνωστά στάδια της πτήσης στα σπονδυλωτά. Διπλόδοκος, 27 μέτρα σκελετού. Στις άνυδρες πεδιάδες των Δυτικών Ηνωμένων Πολιτειών, στα τέλη του 19ου αιώνα, οι κυνηγοί απολιθωμάτων έσκαβαν με περισσότερη φιλοδοξία παρά υπομονή. Η αντιπαλότητα ανάμεσα στον Othniel Charles Marsh και τον Edward Drinker Cope είχε μετατραπεί σε έναν αδυσόπιτο αγώνα για την ανακάλυψη των μεγαλύτερων τεράτων του παρελθόντος. Μέσα σε αυτόν τον σφοδρό ανταγωνισμό, μέσα στους σχηματισμούς βράχων του Μόρισον, προέκυψε ένα από τα πιο κολοσιαία ευρήματα που εξορίχθηκαν ποτέ από το έδαφος. Τα οστά ενός σαυρόποδου τόσο μακριού που οι εργάτες νόμιζαν ότι ήταν απολιθωμένη κορμί δέντρων. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία του Diplodocus, του γίγαντα που άλλαξε για πάντα την εικόνα των δεινοσαύρων. Τα πρώτα κομμάτια εμφανίστηκαν το 1877, θαμμένα σε στρώματα σκληρημένου πυλού. Ήταν τεράστιοι σπόνδυλοι, επί μήκους σχήματος, με εσωτερικές κοιλότητες που έμοιαζαν με έργα φυσικής μηχανικής. Σιγά σιγά ο σκελετός πήρε μορφή. Ένας ατελείωτος λαιμός, μια λεπτή ουρά που τεντωνόταν σαν μαστίγιο και ένα σώμα που στηριζόταν σε ογκώδη πόδια, παρόμοια με εκείνα ενός ελέφαντα. Ο Diplodocus δεν έσπασε μόνο τις γνωστές κλίμακες. Αποκάλυψε επίσης ότι οι δεινόσαυροι μπορούσαν να είναι πιο λεπτοί και κομψοί από ό,τι πιστευόταν προηγουμένως. Στη ζωή, αυτό το ζώο έφτανε μέχρι τα 27 μέτρα σε μήκος και ζύγιζε όσο μία 12 ελέφαντες. Η σπονδυλική του στήλη ήταν ενισχυμένη με κύλα οστά που μείωναν το βάρος χωρίς να θυσιάζουν την αντοχή. Ο λαιμός, αποτελούμενος από περισσότερους από μία 12 σπονδύλους, μπορούσε να υψωθεί για να φτάσει τις κορυφές των δέντρων ή να χαμηλώσει για να πιει χωρίς να κινήσει το υπόλοιπο σώμα. Η ουρά, μακριά και εύκαμπτη, χρησίμευε ως αντίβαρο και άμυνα. Ορισμένες μελέτες υποδηλώνουν ότι μπορούσε να την κινήσει με τέτοια ταχύτητα που παρήγαγε έναν κρότο παρόμοιο με μαστίγιο. Ήταν ένας συνδυασμός μεγέθους και ισορροπίας που αψηφούσε τη λογική. Κατά τη διάρκεια εκείνων των ετών, ο ανταγωνισμός ανάμεσα στον Marsh και τον Cope τροφοδότησε έναν παλαιοντολογικό πυρετό. Ομάδες ανασκαφέων δούλευαν μέρα και νύχτα, στέλνοντας τηλεγραφήματα με κάθε ανακάλυψη. Ανταλλάσσονταν κατηγορίες, δωροδοκούνταν εργάτες και κρύβονταν τοποθεσίες ανασκαφών για να αποκτηθεί πλεονέκτημα. Σε εκείνη την ατμόσφαιρα ακραίας αντιπαλότητας, τα οστά του Diplodocus έγιναν σύμβολο επιστημονικής ισχύος. Κάθε σπόνδυλος που εξορισόταν ήταν μια νίκη, κάθε θράψμα ένα κομμάτι κύρους. Αυτό που ξεκίνησε ως επιστημονική περιέργεια κατέληξε να γίνει μια μάχη εγώ, γνωστή αργότερα ως ο πόλεμος των οστών. Με την πάροδο του χρόνου, οι συλλογές που συγκεντρώθηκαν εκείνα τα χρόνια επέτρεψαν την ανασύνθεση του πλήρου ζώου. Το 1901, ο Άντριου Κάρνεγκι, μεγιστάνας του χάλιβα και λάτρης της επιστήμης, χρηματοδότησε το πρώτο αντίγραφο πλήρους κλίμακας του Diplodocus Carnegie. Η ομάδα των ειδικών του πήρε καλούπια από κάθε οστό και συναρμολόγησε τον σκελετό στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Carnegie στο Πίτσμπουργκ. Όταν η τελική δομή ανεγέρθηκε, η φιγούρα του σαυρόποδου γέμισε την κύρια αίθουσα από τη μία άκρη στην άλλη. Ήταν το μεγαλύτερο πλάσμα που εκτέθηκε ποτέ σε μουσείο και η έκθεσή του σηματοδότησε την αρχή μιας νέας εποχής για τη δημόσια παλαιοντολογία. Ο Diplodocus έγινε ένας επιστημονικός πρεσβευτής. Αντίγραφα του ίδιου σκελετού στάλθηκαν στο Λονδίνο, το Παρίσι, το Βερολίνο και τη Μαδρίτη. Σε κάθε πόλη τα πλήθη συγκεντρώνονταν για να δουν εκείνο το σώμα που έμοιαζε να αγγίζει την οροφή. Η αρθρωτή σπόνδυλη του, το τόξο του λαιμού του και η τέλεια καμπύλη της ουράς του ενέπνεαν ένα μείγμα δέους και σεβασμού. Σε μια εποχή που ο κόσμος μόλις κατανοούσε την ηλικία της γης, εκείνη η κολοσιαία φιγούρα πρόσφερε μια απτή διάσταση του παρελθόντος. Για πρώτη φορά, η προϊστορία είχε μια ανθρώπινη κλίμακα. Η εμβιομηχανική του Diplodocus συζητείται για περισσότερο από έναν αιώνα. Ο μακρύς και ελαφρύς λαιμός του λειτουργούσε ως γερανός ισορροπημένος πάνω στον κορμό. Τα μπροστινά πόδια ήταν πιο κοντά από τα πίσω, γεγονός που του έδινε μια στάση ελαφρώς και κλειμένη προς τα εμπρός. Το κεφάλι του, μικρό σε αναλογία, φιλοξενούσε λεπτά δόντια διατεταγμένα σαν τσουγκράνα, τέλεια για να αποσπούν μαλακά φύλλα χωρίς να τα μασούν.
πιστεύετε ότι μπορούσε να καταναλώσει μέχρι και 1 τόνο βλάστησης την ημέρα, βοηθούμενος από ένα τεράστιο πεπτικό σύστημα και μια καρδιά ικανή να αντλεί αίμα σε ύψος 6 μέτρων. Στην ύστερη Ιουρασική, οι πεδιάδες του Μόρισον ήταν ένα μοσαϊκό από έλλη, ποτάμια και χαμηλά δάση. Εκεί συνυπήρχε με άλλους γίγαντες, όπως ο Απατοσάουρους και ο Μπραχιοσάουρους. Αλλά ο Διπλοντόκους ξεχώριζε για τον ελαφρύ σχεδιασμό του. Ο σκελετός του ήταν γεμάτος κοιλότητες αέρα, μια προσαρμογή που μείωνε το συνολικό του βάρος και του επέτρεπε να κινείται με εκπληκτική ευκινησία. Καθώς περπατούσε, άφηνε ένα διπλό ίχνος, μια σειρά από στρογγυλεμένες πατημασιές και ένα στενό και συνεχές σημάδι από την ουρά του, που σερνόταν πίσω του σαν σκιά. Δεινόσαυροι σε μονομαχία, 2 αλληλένδετοι σκελετοί. Σε έναν λόφο στη Μοντάνα, ο άνεμος πνέει πάνω από στρώματα γης που έχουν φυλάξει μυστικά για εκατομμύρια χρόνια. Εκεί, το 2006, 2 τοπικοί ανασκαφείς παρατήρησαν κάτι που έλαμπε ανάμεσα στη σκόνη, θραύσματα οστών με τη στυλπνή υφή των απολιθωμάτων. Καθώς συνέχιζαν να σκάβουν, εμφανίστηκε η μορφή ενός κρανίου. Αλλά αυτό που αναδύθηκε δεν ήταν ένας μεμονωμένος σκελετός, αλλά 2 σώματα πλεγμένα, ακινητοποιημένα σε έναν αιώνιο αγώνα. Το ένα ανήκε σε έναν νεαρό τυραννοσαυρίδιον, το άλλο, σε έναν έφηβο κερατόψιο. Είχαν πεθάνει μαζί, παγωμένοι την ακριβή στιγμή της αντιπαράθεσής τους. Το έβριμα ήταν τόσο ασυνήθιστο που οι ερευνητές του έδωσαν αμέσως ένα όνομα. Οι δεινόσαυροι σε μονομαχία. Η σκηνή έμοιαζε σμιλεμένη από τον χρόνο. Οι γνάθοι του θηρευτή ήταν κλειστές πάνω στο λαιμό του φυτοφάγου, ενώ το κέρατο του τελευταίου ήταν καρφωμένο στο πλευρό του επιτιθέμενου. Κανένας δεν επέζησε από τη μάχη και οι 2 θαύτηκαν κάτω από μια χιονοστιβάδα ειζήματος. Το γεγονός έλαβε χώρα πριν από περίπου 75 εκατομμύρια χρόνια, σε μια βαλτώδη περιοχή που αποτελούσε μέρος της υπήρου της Λαραμιδίας, μιας γης όπου τα μεγάλα ερπετά κυβερνούσαν χωρίς αντίσταση. Κατά τη διάρκεια των πρώτων αναλύσεων, ο μικρός τυραννοσαυρίδης προκάλεσε σύγχυση. Το μέγεθός του ήταν μειωμένο, τα οστά του ήταν λεπτά και το κρανίο του επιμήκες. Ορισμένοι πίστεψαν ότι ήταν ένα νέο είδος, ένας ευκίνητος σαρκοφάγος που ονόμασαν Νανοταϊράνους. Άλλοι υποστήριξαν ότι ήταν απλώς ένας ανήλικος Ταϊρανοσόουρους Ρεξ, ένα άτομο που δεν είχε φτάσει ακόμα στην ωριμότητα. Η συζήτηση άνοιξε ένα χάσμα στη σύγχρονη παλαιοντολογία. Αν ήταν ένα διαφορετικό είδος, σήμαινε ότι 2 συγγενικοί θηρευτές είχαν συνυπάρξει. Αν ήταν ένας νεαρός T-Rex, έδειχνε ότι η ανάπτυξη αυτών των ζώων μεταμόρφωνε ριζικά την ανατομία τους. Το απολίθωμα πρόσφερε μοναδικές ενδείξεις. Τα δόντια του σαρκοφάγου ήταν λεπτά και κοφτερά, διαφορετικά από τα χοντρά και αμβλία δόντια των ενηλίκων. Τα χέρια του, αν και μικρά, έμοιαζαν πιο ανάλογα και η δομή του κρανίου υποδήλωνε ένα λιγότερο ισχυρό αλλά ταχύτερο δάγκωμα. Αντίθετα, ο κερατόψιος έδειχνε τα χαρακτηριστικά ενός εφήβου, κέρατα ακόμα υπό ανάπτυξη, μία ατελείως στέινη κάπα και ένα μέγεθος πολύ μικρότερο από εκείνο ενός ενήλικα του είδους του. Και οι 2 είχαν πεθάνει πριν φτάσουν στην πλήρη ωριμότητα και ωστόσο η αναμέτρησή τους ήταν τόσο σφοδρή όσο εκείνοι 2 ενήλικων τιτάνων. Τα ίχνη της μάχης μπορούν ακόμα να διαβαστούν στην πέτρα. Η θέση των σπονδύλων δείχνει ότι ο τυραννοσαυρίδης όρμησε στο θύραμά του από τη δεξιά πλευρά, ενώ το φυτοφάγο γύριζε το κεφάλι για να χτυπήσει με το κέρατό του. Η σύγκρουση πρέπει να ήταν βίαιη. Ο λαιμός του κυνηγού έμεινε στραβωμένος και μια σπασμένη πλευρά δείχνει το ακριβές σημείο της πρόσκρουσης. Ο κερατόψιος από την πλευρά του διατηρεί σημάδια δοντιών στο κρανίο και στην ομοπλάτη. Είναι πιθανό και οι 2 να πέθαναν σχεδόν την ίδια στιγμή, ίσως κατά τη διάρκεια μιας ξαφνικής καταιγίδας ή μιας κατολίσθησης λάσπης που τους έθαψε χωρίς να τους δώσει την ευκαιρία να διαφύγουν. Για χρόνια το απολίθωμα παρέμεινε αποθηκευμένο. Η επιστημονική του αξία ήταν ανυπολόγιστη, αλλά το ίδιο και η τιμή του στην αγορά. Η διαμάχη για την ιδιοκτησία του έγινε μια παράλληλη ιστορία με την ίδια την ανακάλυψη. Η γη όπου βρέθηκε ήταν υπό αμφισβήτηση και οι νόμοι για το σε ποιον ανήκαν τα απολιθώματα ήταν ασαφείς. Αυτό που ξεκίνησε ως ανασκαφή κατέληξε σε μια νομική μάχη που κράτησε περισσότερο από μια δεκαετία. Εν τω μεταξύ, οι σκελετοί παρέμειναν κλειδωμένοι σε ένα θησαυροφυλάκιο μακριά από τα εργαστήρια και το δημόσιο μάτι. Καθώς η αντιπαράθεση μεγάλωνε, το ίδιο συνέβαινε και με το μυστήριο. Οι παλαιοντολόγοι που μπόρεσαν να παρατηρήσουν σύντομα το απολίθωμα είπαν ότι το επίπεδο διατήρησής του ήταν εξαιρετικό.
Τα οστά παρέμεναν στη φυσική τους άρθρωση, οι πλευρές άθικτες και μέρος των ιστών μεταλλοποιημένο. Υπήρχαν ακόμα και ίχνη απολιθωμένου δέρματος, κάτι εξαιρετικά σπάνιο. Ήταν σαν ο χρόνος να είχε αποφασίσει να διατηρήσει όχι μόνο τα σώματα, αλλά και την ακριβή στιγμή της μάχης. Με την πάροδο του χρόνου, το πρόβλημα έπαψε να είναι καθαρά βιολογικό. Η έλλειψη συνεχούς πρόσβασης στο απολίθωμα και οι περιορισμοί που επιβλήθηκαν από τη νομική του κατάσταση εμπόδισαν μία πλήρη ανάλυση του σκελετού για χρόνια. Χωρίς διεξοδικές μελέτες που θα επέτρεπαν την παρατήρηση όλων των σταδίων της ανάπτυξης, η συζήτηση έμεινε άλυτη. Έτσι, ένα ανατομικό ζήτημα κατέληξε παγιδευμένο σε ένα απροσδόκητο πεδίο, όπου η επιστήμη αναγκάστηκε να συνυπάρξει με ιστορικές και νομικές διαμάχες που καθυστέρησαν τις οριστικές απαντήσεις. Μόλις λύθηκε η σύγκρουση, το απολίθωμα πέρασε τελικά στα χέρια ενός μουσείου και η επιστημονική εργασία μπόρεσε να ξεκινήσει. Οι συντηρητές άρχισαν να ελευθερώνουν τα οστά με ακρίβεια χιλιοστού. Κάθε στρώμα βράχου αποκάλυπτε μια νέα λεπτομέρεια, την άρθρωση των ποδιών, τη θέση των νυχιών, τη συμπίεση του λαιμού. Η ιστορία της μάχης αναδύθηκε σιγά σιγά με την ακρίβεια μιας μαρτυρίας χαραγμένης στην πέτρα. Δεν ήταν μόνο μια σκηνή κυνηγιού, ήταν μια ιστορία ζωής και θανάτου παγωμένη σε μία μόνο στιγμή. Hadrosaurus folki, ο πρώτος ιππικός δεινόσαυρος. Το καλοκαίρι του 1858, ενώ ένας εργάτης έσκαβε σε ένα οικόπεδο πλούσιο σε πυλό στα περίχωρα του Haddonfield, Νιου Τζέρζι, το φτιάρι του χτύπησε κάτι που δεν ήταν πέτρα. Ήταν μεγάλα και λία οστά, με ένα σχήμα που κανείς δεν ήξερε να εξηγήσει. Οι γείτονες πλησίασαν να δουν και, χωρίς να καταλαβαίνουν τι είχαν μπροστά τους, τα φύλαξαν ως μια απλή περιέργεια. Χρόνια αργότερα, ένας επισκέπτης ονόματι William Parker Folk τα εξέτασε από πιο κοντά. Αυτό που είδε δεν έμοιαζε με τίποτα γνωστό. Ένας σχεδόν πλήρης σκελετός ενός ζώου που έμοιαζε να έχει έρθει από έναν άλλο κόσμο. Ο Φούλκ επικοινώνησε με τον Τζόσεφ Λέιντι, έναν νεαρό φυσιοδίφη από τη Φιλαδέλφια με τη φήμη του σχολαστικού. Μαζί επέστρεψαν στην τοποθεσία και οργάνωσαν μια μεθοδική ανασκαφή, μια σπανιότητα για την εποχή. Κάθε οστό αριθμήθηκε, σχεδιάστηκε και μεταφέρθηκε προσεκτικά. Μετά από εβδομάδες, ο σκελετός αναδύθηκε σχεδόν ολόκληρος, πλευρές, σπόνδυλοι, πόδια, μια πλήρης λεκάνη και θραύσματα του κρανίου. Ο Λέιντι κατάλαβε αμέσως ότι δεν επρόκειτο για ένα συνηθισμένο ερπετό. Βρίσκονταν μπροστά σε έναν γιγάντιο φυτοφάγο της Κρητιδικής που αργότερα θα λάμβανε το όνομα Hadrosaurus folki, προς τιμήν του ανθρώπου που τον διέσωσε από τη λάσπη. Η ανακάλυψη άλλαξε την πορεία της αμερικανικής επιστήμης. Μέχρι τότε οι δεινόσαυροι ήταν ευρωπαϊκά πλάσματα. Η Αγγλία καφιόταν για τον Ιγκουάνοντον και η Γαλλία για τον Μεγαλοσάουρους της. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είχαν τίποτα συγκρίσιμο. Ο Hadrosaurus έγινε το σύμβολό τους. Για πρώτη φορά η Αμερική μπορούσε να δείξει στον κόσμο έναν δικό της κολοσσό. Σε αντίθεση με τα διάσπαρτα απολιθώματα που βρέθηκαν πριν, αυτός ο σκελετός ήταν σχεδόν πλήρης, αρκετά ώστε να φανταστεί κανείς την πραγματική του μορφή αντί για μια απλή υπόθεση. Ο Λέιντι παρατήρησε κάτι που τον εξέπληξε. Τα πίσω πόδια ήταν πολύ μακρύτερα από τα μπροστινά. Μέχρι τότε οι επιστήμονες πίστευαν ότι αυτά τα ζώα περπατούσαν σαν ρινόκεροι, με το σώμα τους κοντά στο έδαφος. Ο Hadrosaurus, αντίθετα, φαινόταν ικανός να σταθεί όρθιος και να κινείται στα δύο πόδια. Αυτή η απλή παρατήρηση άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο το κοινό φανταζόταν τους δεινοσαύρους. Έπαψαν να είναι δυσκίνητα θηρία και έγιναν ενεργητικά πλάσματα με μια εμφάνιση σχεδόν σύγχρονη. Το 1868, μια δεκαετία μετά την ανακάλυψη, ο σκελετός συναρμολογήθηκε και εκτέθηκε στην Ακαδημία Φυσικών Επιστημών της Φιλαδέλφειας. Ο γλύπτης Benjamin Waterhouse Hawkins δημιούργησε ένα κρανίο από γύψο και συμπλήρωσε τα κομμάτια που έλειπαν. Όταν εγκαινιάστηκε η συναρμολόγηση, ο κόσμος προσήλθε μαζικά. Ήταν η πρώτη φορά που το κοινό είδε έναν δεινόσαυρο όρθιο, πλήρη και ρεαλιστικό. Το ζώο έμοιαζε να γέρνει προς τα εμπρός, με την ουρά του εκτεταμένη για ισορροπία και το λαιμό του φυσικά λυγισμένο. Γύρω του, οι επισκέπτες κρατούσαν σιωπή. Εκείνη η φιγούρα 8 μέτρων σε μήκος έμοιαζε να κοιτάζει πίσω, ακίνητη αλλά ζωντανή. Εκείνη η έκθεση σηματοδότησε τη γέννηση της αμερικανικής παλαιοντολογίας. Μέχρι τότε, τα απολιθώματα ήταν περιέργειες φυλαγμένες σε βιτρίνες. Ο Hadrosaurus το άλλαξε αυτό. Από εκείνη τη στιγμή, η αναζήτηση δεινοσαύρων έγινε μια εθνική αιμονή.
Μουσεία, πανεπιστήμια και συλλέκτες ξεκίνησαν αποστολές σε όλη τη Δύση, πεπισμένοι ότι το αμερικανικό έδαφος έκρυβε τη δική του προϊστορία. Το ίδιο το ζώο πρόσφερε επίσης εκπληκτικές λεπτομέρειες. Είχε ένα πλατή ράμφος, παρόμοιο με εκείνο μιας πάπιας, χωρίς δόντια στο μπροστινό μέρος, αλλά με σειρές τραπεζιτών στο πίσω μέρος του στόματος, σχεδιασμένους να συνθλίβουν σκληρά φύλλα. Το σώμα του έφτανε τους 3 τόνους και στηριζόταν σε στιβαρά πίσω πόδια, με 3 δάχτυλα απλωμένα για να αντέχουν το βάρος. Τα μπροστινά πόδια ήταν πιο κοντά, χρησιμοποιούμενα μόνο ως στήριγμα ενώ τρεφόταν. Κάθε κίνηση πρέπει να ήταν αργή αλλά σταθερή, όπως εκείνη ενός ογκώδους φυτοφάγου που κυριαρχούσε στις άκρες των αρχαίων ελών. Για χρόνια πιστευόταν ότι ζούσε βυθισμένος σε λιμνοθάλασσες, τρεφόμενος με υδρόβια φυτά. Αργότερα ανακαλύφθηκε ότι το περιβάλλον του ήταν κατοικημένο από βελανιδιές και ιτιές και ότι πιθανώς έκοβε χαμηλά κλαδιά στη στεριά. Η οδοντοστοιχεία του ήταν μια πραγματική μηχανή άλεσης. Όταν έκλεινε τις γνάθους του, οι ανώμαλες άκρες των δοντιών τέριαζαν σαν γυαλόχαρτο που έκοβε τις φυτικές ίνες. Κάθε μπουκιά ήταν ένα μικρό κατόρθωμα φυσικής μηχανικής. Homo floresiensis, επιβιώνοντας με σώμα 1 μέτρου. Το 2003, σε μια σπηλιά του μικρού νησιού Φλόρες, στην Ινδονέζια, μια ομάδα αρχαιολόγων βρήκε κάτι που δεν τέριαζε με κανένα γνωστό μοντέλο. Ανάμεσα σε στρώματα στάχτης και βράχου εμφανίστηκε ένα μικροσκοπικό κρανίο, ανθρώπινης μορφής, αλλά με απίθανες αναλογίες. Είχε μια κρανιακή χωρητικότητα περίπου 1 λίτρου, μόλις το 1/3 του εγκεφάλου ενός σύγχρονου ανθρώπου. Δίπλα του κοίτονταν λεπτά οστά, κοντά πόδια και μια γνάθος με μικρά δόντια. Έμοιαζε με παιδί, αλλά οι μελέτες επιβεβαίωσαν ότι ήταν ενήλικας. Είχε ζήσει και πεθάνει εκεί πριν από περίπου 50.000 χρόνια. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία του Homo floresiensis, του μικρού όντος που εξέπληξε την επιστήμη. Ο τόπος της ανακάλυψης, η σπηλιά Liang-Bua, ήταν μια φυσική γαλαρία σκαμμένη σε ασβεστόλιθο. Εκεί η ομάδα υπό τη διεύθυνση των Peter Brown και Mike Morwood ξέθαψε τον σχεδόν πλήρη σκελετό ενός θηλυκού που αναγνωρίστηκε ως LB1. Στην αρχή πίστεψαν ότι ανήκε σε έναν σύγχρονο άνθρωπο με κάποια ασθένεια. Ωστόσο, οι αναλογίες του κρανίου, το πάχος των οστών και το σχήμα των άκρων έδειξαν κάτι διαφορετικό. Αυτό το άτομο είχε ύψος λίγο περισσότερο από 1 μέτρο και ζύγιζε περίπου 25 κιλά. Το εκπληκτικό ήταν ότι τα λείψανά του εμφανίστηκαν δίπλα σε σημάδια νοημοσύνης. Στο έδαφος βρέθηκαν μαχαίρια, ξύστρες και αιχμές λεπτά διαμορφωμένες. Τα σημάδια στις άκρες τους έδειχναν ότι είχαν χρησιμοποιηθεί για το γδάρσιμο ζώων ή την κοπή φυτών. Στα ίδια στρώματα ανακαλύφθηκαν οστά ζώων καμένα, γεγονός που υποδήλωνε τον έλεγχο της φωτιάς. Αυτά τα εργαλεία απέδειξαν ότι το είδος είχε την ικανότητα να σχεδιάζει, να κατασκευάζει και να συνεργάζεται, παρά το γεγονός ότι είχε έναν πολύ μικρό εγκέφαλο. Η ανατομία του συνδύαζε πρωτόγωνα χαρακτηριστικά με άλλα πιο πρόσφατα. Το κρανίο έμοιαζε με εκείνο του Homo erectus, ενώ το σώμα ήταν πιο κοντά σε εκείνο των αρχαίων Australopithecus. Είχε μακριά χέρια, πλατιά πόδια και του έλειπε το πηγούνι. Παρόλα αυτά, τα χέρια έδειχναν έλεγχο και ακρίβεια. Ήταν ένα σώμα προσαρμοσμένο στους περιορισμούς ενός νησιού, διαμορφωμένο από την έλλειψη και την απομόνωση. Οι ερευνητές πρότειναν ότι καταγόταν από Homo erectus που είχαν φτάσει στην Ινδονέζια 1 εκατομμύριο χρόνια πριν. Μόλις παγιδεύτηκαν στη Φλόρες, το μικρό περιβάλλον και οι περιορισμένοι πόροι οδήγησαν σε μείωση του μεγέθους. Αυτό το φαινόμενο, γνωστό ως νησιωτικός νανισμός, εμφανίζεται σε πολλά μεγάλα είδη που εξελίσσονται σε απομονωμένα νησιά. Υπό αυτές τις συνθήκες, το σώμα αλλάζει για να επιβιώσει με λιγότερη ενέργεια και χωρίς μεγάλους θηρευτές. Η ανακάλυψη πυροδότησε ένα κύμα συζητήσεων. Ορισμένοι ειδικοί υποστήριξαν ότι επρόκειτο για έναν σύγχρονο άνθρωπο με μικροκεφαλία, αλλά οι συγκρίσεις με εκατοντάδες κρανία απέκλεισαν αυτή την υπόθεση. Οι διαφορές στη λεκάνη, το μυριαίο οστό και το σχήμα του κρανίου έδειχναν μια ανεξάρτητη καταγωγή. Με την πάροδο του χρόνου, οι μορφολογικές και γενετικές αναλύσεις επιβεβαίωσαν ότι επρόκειτο για ένα διαφορετικό είδος ανθρωπίδι. Τα απολιθώματα εμφανίστηκαν δίπλα σε οστά μικρών ελεφάντων στέγγοντων και υπολείμματα γιγαντιαίων πουλιών. Οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι οι κάτοικοι της Liang-Bua κυνηγούσαν σε ομάδες χρησιμοποιώντας τη φωτιά για να οδηγήσουν τα θυράματά τους.
Τα απανθρακωμένα στρώματα και τα σημάδια κοπής είναι αποδείξεις μιας περίπλοκης οργάνωσης. Για τους επιστήμονες ήταν ένα παράδοξο, ένας τόσο μικρός εγκέφαλος και μια τόσο εξελιγμένη συμπεριφορά. Αναγνωρίστηκαν τουλάχιστον 9 διαφορετικά άτομα στη σπηλιά, γεγονός που υποδήλωνε ότι αποτελούσαν έναν σταθερό πληθυσμό. Ορισμένοι ήταν νέοι, άλλοι ηλικιωμένοι ενήλικες, όλοι με το ίδιο ανάστημα και αναλογίες. Οι ζωές τους εξελίχθηκαν ανάμεσα σε δάση και ενεργά ηφαίστεια, σε ένα περιβάλλον όπου οι εκρήξεις και οι κατολισθήσεις ήταν συνεχείς. Παρόλα αυτά κατάφεραν να επιβιώσουν για χιλιάδες χρόνια. Η εξαφάνιση του Homo floresiensis συνέπεσε με την άφιξη των σύγχρονων ανθρώπων στην Νοτιοανατολική Ασία. Δεν υπάρχει απόδειξη άμεσης σύγκρουσης, αν και υπάρχει υποψία ότι ο ανταγωνισμός για την τροφή ή η εισαγωγή ασθενειών θα μπορούσαν να επηρεάσουν την επιβίωσή τους. Το βέβαιο είναι ότι το ίχνος τους έσβησε αργά, αφήνοντας τη σπηλιά στη σιωπή για χιλιετίες. Στα εργαστήρια, η μελέτη του κρανίου αποκάλυψε μια συμπαγή αλλά καλά οργανωμένη εγκεφαλική δομή. Οι περιοχές που είναι αφιερωμένες στη μνήμη και τον χωρικό συντονισμό ήταν ανεπτυγμένες, γεγονός που εξηγούσε την ικανότητά τους να κατασκευάζουν εργαλεία και να ελέγχουν τη φωτιά. Η νοημοσύνη τους αμφισβήτησε τη σχέση ανάμεσα στο μέγεθος και τη διανοητική ικανότητα. Αυτό που είχε σημασία δεν ήταν ο όγκος, αλλά το πώς οι περιοχές του εγκεφάλου ήταν συνδεδεμένες μεταξύ τους. Η ανακάλυψη άλλαξε την οπτική της ανθρώπινης εξέλιξης. Μέχρι τότε θεωρούνταν ότι μόνο ένα είδος είχε συνυπάρξει με τους σύγχρονους ανθρώπους. Τα λείψανα της φλόρες έδειξαν το αντίθετο. Την ίδια στιγμή οι Νεάντερταλ ζούσαν στην Ευρώπη και οι Ντενίσοβαν στην Ασία. Η ανθρώπινη ιστορία αποκαλύφθηκε ως ένα δίκτυο με πολλαπλά μονοπάτια που μοιράστηκαν χρόνο και χώρο πριν εξαφανιστούν. Μεγαλόσαυρος Μπακλάντι, το απολίθωμα της Ιουρασικής περίοδου που εντοπίστηκε το 1824. Τον 17ο αιώνα, πολύ πριν υπάρξει η λέξη δεινόσαυρος, ένας εργάτης στην Κορνουάλη της Αγγλίας ξέθαψε ένα γιγαντιαίο θράψμα οστού. Κανείς δεν ήξερε σε ποιο πλάσμα ανήκε. Το έβριμα κατέληξε στα χέρια του Ρόμπερτ Πλότ, ενός καθηγητή της Όξφορντ, ο οποίος το περιέγραψε το 1677 στην φυσική ιστορία της Oxfordshire. Είπε ότι ήταν μέρος του ποδιού ενός άγνωστου ζώου, πολύ μεγάλου για οποιοδήποτε ζωντανό είδος. Εκείνη η εικονογράφηση, ξεχασμένη για αιώνες, θα αναγνωριζόταν αργότερα ως το πρώτο τεκμηριωμένο ίχνος ενός Μεγαλοσάουρους. Περισσότερα από 150 χρόνια μετά, το 1824, ο εδεσιμότατος William Buckland εξέτασε πιο πλήρη λείψανα που βρέθηκαν σε λατομεία ασβεστόλιθου κοντά στην Όξφορντ. Αναγνώρισε ότι ανήκαν σε ένα τεράστιο σαρκοφάγο ερπετό της Ιουρασικής και το ονόμασε Μεγαλοσάουρους Μπακλάντι, τη μεγάλη σαύρα του Μπάκλαντ. Με αυτό το όνομα ξεκίνησε επίσημα η ιστορία των δεινοσαύρων. Ήταν η πρώτη φορά που η επιστήμη αναγνώρισε επίσημα ένα εξαφανισμένο πλάσμα τέτοιας κλίμακας. Τα θραύσματα υποδείκνυαν ότι ήταν ένας θηρευτής μήκους σχεδόν 9 μέτρων και βάρους περίπου 1 τόνου. Περπατούσε στα 2 πόδια, με έναν εύκαμπτο λαιμό και μικρά χέρια οπλισμένα με κυρτά νύχια. 3 δάχτυλα στήριζαν το πόδι στο έδαφος, ενώ ένα 4ο, αντεστραμμένο, χρησίμευε για την ισορροπία. Το σώμα του συνδύαζε δύναμη και ταχύτητα, προσαρμοσμένο για το κυνήγι στις πεδιάδες της Μέσης Ιουρασικής. Πιθανώς επιτιθέταν σε νεαρά σαυρόποδα ή τρεφόταν με τα υπολείμματα γιγάντων που είχαν ήδη πέσει. Κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα, η φαντασία ξεπέρασε την απόδειξη. Τα απολιθώματα ήταν σπάνια και οι φυσιοδίφες αναπαρέστησαν τον Μεγαλοσάουρους με τις πληροφορίες που είχαν. Τον σχεδίασαν ως ένα ογκώδες τετράποδο, ερπετοειδούς εμφάνισης, σχεδόν σαν δράκο χωρίς φτερά. Το 1854, ο γλύπτης Benjamin Waterhouse Hawkins τον μετέτρεψε σε ένα κολοσιαίο άγαλμα στο Crystal Palace Park του Λονδίνου. Το κοινό προσήλθε μαζικά για να δει εκείνο το πέτρινο τέρας και για πρώτη φορά οι άνθρωποι είδαν από κοντά πώς θα μπορούσε να μοιάζει ένα προϊστορικό ζώο. Εκείνο το μοντέλο, αν και εσφαλμένο, σηματοδότησε την αρχή της σύγχρονης παλαιοντολογίας. Παρουσίασε τον Μεγαλοσάουρους ως σύμβολο της φυσικής ισχύος, σε μια εποχή που η βικτοριανή επιστήμη αναζητούσε να κατανοήσει την προέλευση της γης. Οι εκθέσεις με απολιθώματα και αντίγραφα ξύπνησαν την περιέργεια σε όλη την Ευρώπη. Αυτό που πριν ήταν μόνο ενδιαφέρον των λογίων έγινε ένα λαϊκό θέαμα. Τα μουσεία άρχισαν να ανταγωνίζονται για απολιθωμένα λείψανα και η μελέτη των αρχαίων ερπετών κατέλαβε τους τίτλους των εφημερίδων.
Καθώς η έρευνα προχωρούσε, οι επιστήμονες διόρθωσαν την αρχική εικόνα. Νέα λείψανα που βρέθηκαν στην Αγγλία και τη Γαλλία έδειξαν ότι το ζώο δεν σερνόταν σαν σαύρα, αλλά διατηρούσε το σώμα του όρθιο, με την ουρά ανασηκωμένη για ισορροπία ενώ έτρεχε. Τα κύλα οστά και οι αρθρώσεις των αυχενικών σπονδύλων αποκάλυψαν έναν ευκίνητο λαιμό ικανό για γρήγορες κινήσεις. Η γνάθος του, εξοπλισμένη με πριονοτά δόντια, ήταν το εργαλείο ενός αποτελεσματικού κυνηγού. Ο Μεγαλοσάουρους έζησε στην Ευρώπη πριν από περίπου 166 εκατομμύρια χρόνια, σε ένα τοπίο καλυμμένο από υγρά δάση και ρηχά ποτάμια. Σε εκείνο το περιβάλλον συνυπήρξε με στεγόσαυρους και μικρά σαυρόποδα. Το ίχνος του έχει επίσης αναγνωριστεί στην Πορτογαλία και τη Βόρεια Γαλλία, γεγονός που υποδηλώνει ότι κινούνταν μέσα από εκτεταμένες παράκτιες πεδιάδες. Ήταν ένας από τους μεγαλύτερους θηρευτές της εποχής του, ο πρώτος μιας μακράς σειράς που θα κορυφωνόταν εκατομμύρια χρόνια αργότερα με τους τυραννόσαυρους. Με την πάροδο των ετών, η επιστήμη αναθεώρησε την ταξινόμησή του αρκετές φορές. Στην αρχή ομαδοποιήθηκε με τα καρνοσαύρια, στη συνέχεια τοποθετήθηκε μέσα στη γραμμή των τετάνουρων, στην οικογένεια Megalosauridae. Η εικόνα του έγινε πιο εκλεπτισμένη με κάθε ανακάλυψη και στον 20ο αιώνα έφτασε να θεωρείται ως ένας ευκίνητος σαρκοφάγος, πιο κοντά στους γρήγορους κυνηγούς παρά στα δυσκίνητα ερπετά των πρώτων εικονογραφήσεων. Αντιπροσώπευε μια μετάβαση ανάμεσα στα μεγάλα πρωτόγωνα θηριόποδα και τους πιο εξειδικευμένους θηρευτές της ύστερης Ιουρασικής. Το 2012, μια ανακάλυψη στη Γερμανία διεύρυνε την κληρονομιά του. Βρέθηκαν λείψανα ενός μικρού μεγαλοσαυρίδι καλυμμένου με ίνες παρόμοιες με φτερά. Ονομάστηκε Σκιουρούμιμους και τα χαρακτηριστικά του έδειξαν ότι ακόμα και οι πρόγονοι των γιγάντιων σαρκοφάγων μπορεί να είχαν καλύματα σώματος παρόμοια με πούπουλα. Αυτό επιβεβαίωσε ότι η εξελικτική γραμμή που οδήγησε στα πουλιά είχε ξεκινήσει πολύ νωρίτερα από ό,τι πιστευόταν. Ο Μεγαλοσάουρους συνεχίζει να κατέχει κεντρική θέση στην ιστορία της επιστήμης. Ήταν ο πρώτος που έλαβε όνομα, εκείνος που άνοιξε τον δρόμο για τον καθορισμό του τι ήταν ένας δεινόσαυρος και εκείνος που σηματοδότησε την αρχή μιας εποχής στην οποία η γη έπαψε να είναι ένα στατικό μυστήριο. Κάθε μεταγενέστερο απολίθωμα, από τον Ιγκουάνοντον μέχρι τον Τυραννοσάουρους, κληρονόμησε τον πρωτοποριακό του ρόλο. Αυτό που ξεκίνησε ως ένα θραύσμα χαμένο σε ένα λατομείο, κατέληξε να αλλάξει την κατανόηση του παρελθόντος. Σήμερα, στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Όξφορντ, φυλάσσεται η αρχική γνάθος που περιέγραψε ο Μπάκλαντ. Η τραχιά επιφάνειά της δείχνει ακόμα τα σημάδια των δοντιών. Μπροστά της, επισκέπτες όλων των ηλικιών παραμένουν σιωπηλοί, παρατηρώντας το κομμάτι που έδωσε γέννηση στη σύγχρονη παλαιοντολογία. Δεν είναι το μεγαλύτερο ούτε το πιο πλήρες απολίθωμα, αλλά είναι εκείνο που άναψε τη σπίθα μιας νέας μορφής θέασης του χρόνου. Λούσι. Διποδισμός πριν από τον εγκέφαλο. 1. Τον Νοέμβριο του 1974, στην άνυδρη περιοχή Αφάρ, στο βόρειο τμήμα της Αιθιοπίας, μια ομάδα αρχαιολόγων μετακινούνταν μέσα από λόφους ηφαιστειακής στάχτης. Η ζέστη του μεσημεριού τύλιγε την κοιλάδα όταν, κάτω από ένα λεπτό στρώμα άμμου, ένας από τους ερευνητές παρατήρησε ένα θραύσμα οστού. Εκείνο το μικρό κομμάτι μυριαίου οστού θα άλλαζε την ιστορία της ανθρώπινης εξέλιξης. Ήταν η αρχή της ανακάλυψης της Λούσι, του πιο διάσημου σκελετού του αρχαίου κόσμου, που ανήκε σε έναν ανθρωπίδι που είχε ζήσει πριν από περισσότερα από 3 εκατομμύρια χρόνια. Η ομάδα είχε επικεφαλής τον Ντόναλντ Τζοχάνσον, μαζί με τους Γάλλους ερευνητές Ιβ Κόπενς και Μωρίς Ταϊέμπ, μέλη της Διεθνούς Αποστολής Έρευνας του Αφάρ. Για μέρες, οι αρχαιολόγοι εργάστηκαν με πινέλα, αφαιρώντας τη σκόνη του παρελθόντος, με την υπομονή εκείνων που γνωρίζουν ότι κάθε χιλιοστό μπορεί να περιέχει αιώνες ιστορίας. Αυτό που αναδύθηκε από το έδαφος ήταν ένα σύνολο οστών λεπτών αλλά εκπληκτικά πλήρων. Στο τέλος της περίοδου πεδίου είχαν ανακτήσει 52 θραύσματα που ανήκαν στο 40% περίπου του σκελετού ενός ενήλικου θηλυκού, ύψους περίπου 109 εκατοστών και βάρους περίπου 25 κιλών. 2, εκείνη τη νύχτα στο στρατόπεδο, γιόρτασαν την ανακάλυψη με ένα ραδιόφωνο αναμένο. Το τραγούδι Lucy in the Sky with Diamonds των Beatles ακούστηκε ανάμεσα σε γέλια και φλιτζάνια καφέ. Ήταν τότε που αποφάσισαν να την ονομάσουν Lucy, ένα όνομα που σύντομα θα ταξίδευε στα εργαστήρια όλου του κόσμου. Η μελέτη αποκάλυψε ότι η Lucy ανήκε στο είδος Australopithecus afarensis, έναν από τους παλαιότερους προγόνους των ανθρώπων.
Το κρανίο της ήταν μικρό, συγκρίσιμο με εκείνο ενός χιμπαντζή, αλλά το σώμα της έδειχνε αναμφισβήτητα σημάδια διποδισμού. Το σχήμα της λεκάνης και η άρθρωση του γονάτου απέδειξαν ότι περπατούσε όρθια στα δύο πόδια, ενώ τα στιβαρά χέρια της υποδείκνυαν ότι εξακολουθούσε να κινείται με ευκινησία ανάμεσα στα δέντρα. Ήταν ένα πλάσμα μετάβασης, προσαρμοσμένο τόσο στο έδαφος όσο και στη ζωή στα δέντρα. Η ανάλυση των οστών μέσω μικροτομογραφίας επέτρεψε την εκτίμηση της δύναμης των άκρων της. Οι μελέτες έδειξαν μία ενδιάμεση δύναμη ανάμεσα στους ανθρώπους και τους χιμπαντζίδες, γεγονός που υποδηλώνει ότι εξακολουθούσε να βασίζεται στα χέρια της για να σκαρφαλώνει. Ωστόσο, η διάταξη των γοφών και των οσφυϊκών σπονδύλων αποκάλυπτε έναν σταθερό βηματισμό, ικανό να στηρίξει το σώμα σε όρθια θέση. Σε εκείνη την επισφαλή ισορροπία, ανάμεσα στο χερσαίο και το δεδρόβιο, βρισκόταν το πρώτο βήμα προς την ανθρωπότητα. 3. Η χρονολόγηση της τοποθεσίας, που αποκτήθηκε μέσω μεθόδων καλείου αργού, τοποθέτησε τη Λούση σε μια ηλικία περίπου μεταξύ 3,5 και 3,2 εκατομμύρια χρόνια. Ήταν μια εποχή κατά την οποία το κλίμα της Ανατολικής Αφρικής εναλλασσόταν μεταξύ υγρών και ξηρών περιόδων. Τα δάση ανοίγονταν σε σαβάνες, αναγκάζοντας τα πρωτεύοντα να μετακινούνται σε ανοιχτά εδάφη. Σε αυτό το νέο τοπίο, το να περπατάς όρθιος προσέφερε πλεονεκτήματα, να βλέπεις από απόσταση, να ελευθερώνεις τα χέρια και να αντέχεις καλύτερα τον ήλιο. Κατά τη διάρκεια των επόμενων δεκαετιών, η ανακάλυψη της Λούση μεταμόρφωσε βαθιά τη μελέτη της ανθρώπινης εξέλιξης. Ο σκελετός της ανάγκασε τους ερευνητές να επανεξετάσουν τα αποδεκτά μοντέλα και να αναθεωρήσουν τη σειρά με την οποία είχαν ερμηνευτεί οι κύριες εξελικτικές αλλαγές. Μέσα από αυτήν, οι επιστήμονες κατάλαβαν ότι η ανθρώπινη ιστορία δεν προχώρησε με γραμμικό ή απλό τρόπο, αλλά μέσα από σταδιακές προσαρμογές που διαχώρισαν τον τρόπο κίνησης από τον τρόπο σκέψης. Η Λούση δεν απάντησε σε όλες τις ερωτήσεις, αλλά επαναπροσδιορίσε ποιες ήταν οι σωστές. 4. Η ανακάλυψη δεν ήταν η μοναδική. Στα χρόνια που ακολούθησαν, βρέθηκαν και άλλα λείψανα Australopithecus afarensis στο Χαντάρ, που ανήκαν σε πολλά άτομα, συμπεριλαμβανομένων 2 παιδιών. Όλα έδειξαν τις ίδιες σωματικές αναλογίες και την ίδια σκελετική δομή. Αυτό επιβεβαίωσε ότι η Λούση δεν ήταν μια εξαίρεση, αλλά μέρος ενός σταθερού πληθυσμού που κατοικούσε στις όχθες των αρχαίων αιθιοπικών ποταμών. Τα ίχνη της Λεετόλη, που ανακαλύφθηκαν στην Τανζανία το 1978, συμπλήρωσαν την εικόνα. Εκεί, διατηρημένα σε σκληρημένη ηφαιστειακή στάχτη, υπήρχαν 3 γραμμές ιχνών ανθρώπινης εμφάνισης που χρονολογούνταν πριν από 3,6 εκατομμύρια χρόνια. Είχαν την ίδια μορφολογία του ποδιού με τη Λούση, ένα μεγάλο δάχτυλο ευθυγραμμισμένο και μία τοξωτή πατούσα. Εκείνα τα ίχνη, πιθανώς φτιαγμένα από μια ομάδα Australopithecus, έδειχναν τους προγόνους μας να περπατούν μαζί κάτω από έναν ουρανό πρόσφατης τάχτης. 5. Ο σκελετός της Λούση επέτρεψε επίσης τη μελέτη του πώς πέθανε. Η ανάλυση των καταγμάτων στα οστά της υποδηλώνει ότι έπεσε από μεγάλο ύψος, ίσως από ένα δέντρο. Οι τραυματισμοί στα χέρια, τα πόδια και τη λεκάνη της είναι συνεπείς με μια μοιραία πρόσκρουση. Είναι πιθανό να έχασε την ισορροπία της ενώ κοιμόταν ή αναζητούσε καταφύγιο. Έτσι τελείωσε η ζωή της και έτσι θαύτηκε από την άμμο και τον χρόνο μέχρι που η τύχη την επέστρεψε στο φως εκατομμύρια χρόνια μετά. Τα αυθεντικά λείψανα της Λούση φυλάσσονται τώρα σε ένα θησαυροφυλάκιο ασφαλείας στο Εθνικό Μουσείο της Αιθιοπίας στην Αντίσα Μπέμπα. Ένα ακριβές αντίγραφο εκτίθεται στο κοινό, δείχνοντας την ευθραυστότητα και την αντοχή εκείνου του μικρού σώματος. Η φιγούρα της, ύψους μόλις 1 μέτρου, συνοψίζει την ιστορία ολόκληρου του ανθρώπινου είδους. Δεν είχε εργαλεία ούτε περίπλοκη γλώσσα, αλλά κάθε βήμα που έκανε άνοιξε έναν δρόμο που άλλοι θα ακολουθούσαν. Το κρανίο ζυγίζει 272 κιλά. Το καλοκαίρι του 1990, κάτω από τον καυτό ήλιο της Ντακότα του Νότου, μια ομάδα από το Ινστιτούτο Black Hills εξερευνούσε μια πλαγιά κοντά στον ποταμό Σεγέν. Έψαχναν για απολιθώματα χωρίς να γνωρίζουν ότι επρόκειτο να πραγματοποιήσουν μία από τις πιο πολύτιμες ανακαλύψεις της σύγχρονης παλαιοντολογίας. Ένα πρωί, αφού ένα από τα φορτηγά της ομάδας χάλασε, τα μέλη χωρίστηκαν για να ασχοληθούν με το πρόβλημα. Ενώ οι άλλοι επέστρεφαν στην πόλη, η Σούζαν Χέντριξον αποφάσισε να συνεχίσει μόνη της ανάμεσα στους βράχους.
Εκεί, καρφωμένα στον βράχο, βρήκε θραύσματα οστών που αποκάλυπταν τη μορφή ενός γιγαντιαίου πλάσματος. Χωρίς να το ξέρει, μόλις είχε ανακαλύψει τον πιο πλήρη Tyrannosaurus Rex που βρέθηκε ποτέ. Στις 12 Αυγούστου του 1990 η ομάδα επέστρεψε στην τοποθεσία για να επιβεβαιώσει την ανακάλυψη. Ο διευθυντής της ομάδας, Πίτερ Λάρσον, προσδιορίσε ότι τα οστά ανήκαν σε έναν Tyrannosaurus Rex. Το εκπληκτικό ήταν ο βαθμός διατήρησης. Περισσότερο από το 90% του σκελετού ήταν παρόν. Υπήρχαν σπόνδυλοι, πλευρές, πόδια, μια λεκάνη και ένα σχεδόν άθικτο κρανίο. Συνολικά ανακτήθηκαν περίπου 250 οστά από τα 360 γνωστά για το είδος. Τα λείψανα ήταν καλυμμένα από λεπτό ίζημα, γεγονός που εξηγούσε την εξαιρετική τους κατάσταση διατήρησης. Η ανασκαφή κράτησε αρκετές εβδομάδες. Κάθε μπλοκ τυλίχθηκε με ύφασμα, ενισχύθηκε με γύψο και μεταφέρθηκε στο εργαστήριο. Το δείγμα ονομάστηκε Sue, προς τιμήν της ανακαλύπτριάς του. Οι αρχικές μετρήσεις αποκάλυψαν ένα ζώο μήκους μεταξύ 12 και 13 μέτρα, ύψους σχεδόν 4 μέτρα στους γοφούς και βάρους περίπου 9 τόνων. Το κρανίο του, μήκους πάνω από 1,5 μέτρο, έδειχνε δόντια τόσο μακριά όσο τα μαχαίρια, σχεδιασμένα να συνθλίβουν οστά. Ήταν ο απόλυτος θηρευτής της Κρητιδικής. Η συγκίνηση της ανακάλυψης αμαυρώθηκε από μια νομική διαμάχη. Η γη όπου βρέθηκε το απολίθωμα ανήκε στον Μωρίς Βίλιαμς, μέλος της φυλής Σιου, αλλά επειδή ήταν υπό ομοσπονδιακή διαχείριση, η ιδιοκτησία της είχε περιορισμούς. Το Ινστιτούτο Black Hills είχε πληρώσει $5,000 για την άδεια ανασκαφής, χωρίς να γνωρίζει ότι αυτή η πληρωμή δεν παρήχε δικαιώματα επί των λειψάνων. Το 1992, πράκτορες του FBI και η Εθνοφρουρά κατέσχεσαν το απολίθωμα, το οποίο παρέμεινε υπό την επιμέλεια της κυβέρνησης για χρόνια, ενώ τα δικαστήρια αποφάσιζαν για την ιδιοκτησία του. Το 1996, τα δικαστήρια αποφάνθηκαν ότι ο Williams ήταν ο νόμιμος ιδιοκτήτης. Η Σου βγήκε σε δημόσια πώληση και ο οίκος δημοπρασιών Sotheby's οργάνωσε μια ιστορική δημοπρασία. Οι παλαιοντολόγοι φοβούνταν ότι το απολίθωμα θα κατέληγε σε ιδιωτικά χέρια. Για να το αποφύγουν, το Μουσείο Field Φυσικής Ιστορίας του Σικάγο ξεκίνησε μια εκστρατεία συγκέντρωσης χρημάτων με την υποστήριξη των McDonald's, Disney και πολλών επιστημονικών ιδρυμάτων. Στις 4 Οκτωβρίου του 1997, το μουσείο απέκτησε το απολίθωμα για $8,36 εκατομμύρια, την υψηλότερη τιμή που καταβλήθηκε ποτέ για ένα παλαιοντολογικό δείγμα. Στο Σικάγο ξεκίνησε μια σχολαστική διαδικασία αποκατάστασης. Κάθε οστό καθαρίστηκε με εργαλεία ακριβίας, ενώ χιλιάδες επισκέπτες παρατηρούσαν πίσω από ένα γυάλινο παράθυρο. Τα κομμάτια που έλειπαν ανακατασκευάστηκαν με ρητίνη και σημαδεύτηκαν για να διακρίνονται από τα αυθεντικά. Το αυθεντικό κρανίο, πολύ βαρύ και παραμορφωμένο από την πίεση του βράχου, φυλάχθηκε χωριστά, ενώ ένα ακριβές αντίγραφο τοποθετήθηκε πάνω σε μια μεταλλική δομή που στήριζε τον υπόλοιπο σκελετό. Οι αξονικές τομογραφίες που πραγματοποιήθηκαν από την εταιρεία Boeing Rocketdyne αποκάλυψαν σημάδια μιας μακράς και σκληρής ζωής. Αρκετές σπασμένες πλευρές είχαν πουλωθεί, ένας σπόνδυλος έδειχνε αρθρίτιδα και η αριστερή κνήμη παρουσίαζε σημάδια οστεομιελίτιδας. Εμφανίστηκαν τρύπες στο κρανίο που αρχικά αποδόθηκαν σε σημάδια από δαγκώματα, αν και μεταγενέστερες μελέτες έδειξαν ότι ήταν λοιμώξεις που προκλήθηκαν από ένα παράσιτο παρόμοιο με το Trichomonas gallinae, το οποίο στα σύγχρονα πουλιά προκαλεί βλάβες στον λαιμό. Παρά τα τραύματα αυτά, ο Tyrannosaurus Rex είχε επιβιώσει για σχεδόν 3 δεκαετίες, μια εξαιρετική ηλικία για έναν θηρευτή του είδους του. Η ακριβής αιτία του θανάτου του παραμένει ανεπιβεβαίωτη. Το πιο πιθανό είναι να πέθανε κοντά σε μια εποχιακή ροή νερού και να παρασύρθηκε από μια ροή λάσπης που έθαψε το σώμα του πριν οι πτωματοφάγοι μπορέσουν να το καταστρέψουν. Εκείνη η γρήγορη ταφή επέτρεψε στα οστά να παραμείνουν άθικτα για 67 εκατομμύρια χρόνια, προστατευμένα κάτω από στρώματα γης και βράχου μέχρι την εκ νέου ανακάλυψή τους. Στις 17 Μαΐου του 2000, το Μουσείο Field εγκαινίασε την κύρια έκθεσή του. Χιλιάδες επισκέπτες προσήλθαν για να δουν τον γίγαντα όρθιο στην κύρια αίθουσα, συναρμολογημένο σε μια δυναμική πόζα με την ουρά του εκτεταμένη και τις γνάθους ανοιχτές. Για πρώτη φορά, το κοινό μπόρεσε να δει σε πραγματική κλίμακα τον μεγαλύτερο χερσαίο θηρευτή της εποχής του.
Από τότε, η Σου έχει γίνει το σύμβολο του μουσείου και ένα από τα πιο φωτογραφημένα απολιθωμένα δείγματα στον κόσμο. Το 2018, μετά από σχεδόν 2 δεκαετίες στην έκθεση, ο Tyrannosaurus Rex μεταφέρθηκε σε μια ανακαινισμένη γκαλερί για να παρουσιαστεί η ανατομία του με μεγαλύτερη ακρίβεια. Οι τεχνικοί διόρθωσαν τη θέση του θώρακα και της κλίδας, σύμφωνα με νέες μελέτες. Η νέα αίθουσα περιλαμβάνει καθηλωτικές προβολές υψηλής ευκρίνειας που αναπαριστούν τη Σου να κυνηγά ή να υπερασπίζεται την περιοχή της. Το αυθεντικό κρανίο, που ζυγίζει 272 κιλά, φυλάσσεται σε μια ξεχωριστή βιτρίνα διαθέσιμο για μελλοντικές έρευνες. Paraceratherium lynxiense, 8 μέτρα μέχρι τους ώμους. Στις άνυδρες κοιλάδες της βορειοδυτικής Κίνας, όπου η γη διατηρεί ίχνη από χαμένες εποχές, μια ομάδα παλαιοντολόγων βρήκε κάτι που ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Ανάμεσα στα κοκκινοπά στρώματα της λεκάνης Λίνξια εμφανίστηκε η απολιθωμένη μορφή ενός ζώου τόσο τεράστιου που έμοιαζε με θρύλο μεταμορφωμένο σε πέτρα. Εκείνος ο προϊστορικός κολοσσός ονομάστηκε Paraceratherium lynxiense, ένα νέο είδος γιγαντιαίου ρινόκερου που έζησε πριν από περίπου 26 εκατομμύρια χρόνια. Η ανακάλυψή του έστρεψε την επιστημονική προσοχή σε μια εποχή κατά την οποία τα θηλαστικά, όχι οι δεινόσαυροι, κυριαρχούσαν στη γη με σώματα που άγγιζαν το αδύνατο. Το απολίθωμα ανακαλύφθηκε το 2021 από μια κινεζική ομάδα υπό τη διεύθυνση του δόκτωρος Τάο Ντέγκ από το Ινστιτούτο Παλαιοντολογίας Σπονδυλωτών και Παλαιοανθρωπολογίας. Από τα λείψανα μια πλήρη κάτω γνάθο, αυχενικούς σπονδύλους και θραύσματα του κρανίου μπόρεσαν να ανακατασκευάσουν την ανατομία του μεγαλύτερου θηλαστικού που έζησε ποτέ στην επιφάνεια της γης. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις, ένα ενήλικο άτομο έφτανε τα 8 μέτρα σε ύψος στους ώμους και μπορούσε να ξεπεράσει τους 20 τόνους σε βάρος. Ο επιμήκης λαιμός του, τόσο μακρύς όσο εκείνος μιας σύγχρονης καμιλοπάρδαλης, στήριζε ένα κρανίο μήκους σχεδόν 1 μέτρου. Σε αντίθεση με τους σύγχρονους ρινόκερους, του έλειπε το κέρατο. Η δύναμή του βρισκόταν στο μέγεθός του. Το περιβάλλον στο οποίο έζησε ο Paraceratherium lynxiense ήταν πολύ διαφορετικό από το σημερινό τοπίο της Γκάνσου. Εκείνη την εποχή το κλίμα ήταν ζεστό και υγρό, με εκτεταμένες πεδιάδες καλυμμένες με βλάστηση. Οι αναλύσεις των ειζημάτων που περιέβαλαν τα οστά αποκάλυψαν υπολείμματα γύρις και απολιθωμένα φύλλα, απόδειξη ενός οικοσυστήματος γεμάτου από ψηλά δέντρα και θρεπτικούς θάμνους. Σε εκείνο το σκηνικό, αυτοί οι γίγαντες κινούνταν αναζητώντας τροφή, κόβοντας κλαδιά και φύλλα που άλλοι φυτοφάγοι δεν μπορούσαν να φτάσουν. Τα κεφάλια τους υψώνονταν πάνω από το φύλλωμα και οι πλατιές και ισχυρές γνάθη τους μπορούσαν να επεξεργαστούν μεγάλες ποσότητες συνόδους βλάστησης. Η οστική του δομή αποκάλυψε αξιοσημείωτες προσαρμογές. Οι αυχενικοί σπόνδυλοι ήταν επιμήκεις και ελαφρύοι, σχεδιασμένοι να στηρίζουν έναν εκτεταμένο λαιμό χωρίς να διακυβεύεται η κινητικότητα. Τα πόδια, χοντρά και ίσια σαν κολόνες, στήριζαν το τεράστιο βάρος του σώματος. Οι αναλογίες των οστών του υποδείκνυαν μια ισορροπία ανάμεσα στη δύναμη και την αποτελεσματικότητα. Κάθε κίνηση έπρεπε να είναι μετρημένη, καθώς η μετακίνηση τέτοιας μάζας απαιτούσε έναν ακριβή συντονισμό. Ο βηματισμός του θα ήταν αργός αλλά σταθερός, παρόμοιος με εκείνον των σύγχρονων ελεφάντων. Οι ερευνητές παρατήρησαν ότι αυτό το είδος δεν ήταν απομονωμένο στον χρόνο. Αποτελούσε μέρος μιας μακράς σειράς συγγενών, των Paraceratheridos, μιας οικογένειας θηλαστικών που εξαπλώθηκε σε τεράστιες περιοχές της Ασίας κατά τη διάρκεια της Ολιγόκενου. Μέσα από απολιθώματα που βρέθηκαν στο Πακιστάν, τη Μογγολία και το Καζακστάν, έχει ιχνηλατηθεί μια μεταναστευτική διαδρομή που συνέδεε τον νότο της Ηπείρου με τις πεδιάδες του Βορρά. Όλα υποδηλώνουν ότι ο Paraceratherium lynxiense ήταν ένα από τα τελευταία είδη αυτής της γραμμής, προσαρμοσμένο στις περιβαλλοντικές αλλαγές που προηγήθηκαν της παγκόσμιας ψήξης της Μειόκενου. Η μελέτη των δοντιών του βοήθησε να αποσαφινιστεί η διατροφή του. Σε αντίθεση με τους φυτοφάγους βοσκής που τρέφονται με χαμηλά χόρτα, αυτός ο κολοσσός τρεφόταν κυρίως με φύλλα ψηλών δέντρων. Τα μοτίβα φθοράς στους τραπεζίτες του έδειξαν μια υπογραφή τυπική των καταναλωτών μαλακής και ινόδους βλάστησης. Αυτή η διατροφή πλούσια σε κυταρίνη απαιτούσε μεγάλους χρόνους πέψης και οι επιστήμονες εκτιμούν ότι ο μεταβολισμός του πρέπει να ήταν αργός, προσαρμοσμένος σε ένα σώμα που διατηρούσε την ενέργεια με αποτελεσματικό τρόπο. Όλα δείχνουν ότι μπορούσε να διανύσει μεγάλες αποστάσεις, αναζητώντας τροφή,
διασχίζοντας ποτάμια και ανοιχτές πεδιάδες κατά τη διάρκεια των ξηρών εποχών. Μέσα στη λεκάνη Λίνξια, τα απολιθώματα άλλων ειδών βοηθούν στην ανασύνθεση του περιβάλλοντος του. Έχουν βρεθεί λείψανα από χελώνες, κροκόδιλους και μικρά θηλαστικά, γεγονός που υποδηλώνει την παρουσία μόνιμων πηγών νερού. Αυτός ο συνδυασμός οικοτόπων εξηγεί πως ένα τόσο μεγάλο ζώο μπόρεσε να ευδοκιμήσει εκεί. Η αυθονία της βλάστησης ήταν επαρκής για να συντηρήσει μικρές αγέλες και οι γεωλογικές συνθήκες ευνόησαν τη διατήρηση των οστών τους μετά το θάνατο. Τα περισσότερα λείψανα του Paraceratherium lynxiense βρέθηκαν σε λεπτά ειζήματα που εναποτέθηκαν αργά από ήρεμα ρεύματα που σφράγισαν το σώμα πριν προλάβει να καταστραφεί από τον χρόνο. Ο επιστημονικός αντίκτυπος της ανακάλυψης ήταν άμεσος. Για δεκαετίες οι παλαιοντολόγοι συζητούσαν ποιο ήταν το μεγαλύτερο χερσαίο θηλαστικό που υπήρξε ποτέ. Ορισμένοι υπερασπίζονταν τον Indricotherium της Κεντρικής Ασίας, άλλοι πρότειναν παραλλαγές του Baluchitherium. Το απολίθωμα της Λίνξια έλυσε πολλές απορίες. Οι μετρήσεις της γνάθου του και οι αναλογίες του κρανίου του έδειξαν σαφείς διαφορές με τους συγγενείς του, επαρκείς για να ταξινομηθεί ως νέο είδος. Επιπλέον, η γεωγραφική του θέση αποκάλυψε ένα ενδιάμεσο σημείο στην εξάπλωση της ομάδας, επιβεβαιώνοντας ότι αυτοί οι γίγαντες μετανάστευσαν επανειλημμένα ανάμεσα στην Ινδική Υποήπειρο και τη Βόρεια Κίνα μέσα από ορεινά περάσματα που σήμερα αποτελούν μέρος των Ιμαλαίων. Οι ερευνητές εκτιμούν ότι ο Paraceratherium lynxiense έζησε μεταξύ 40 και 50 χρόνια. Η μακροζωία του, σε συνδυασμό με το μέγεθός του, τον κρατούσε ασφαλή από τους ενήλικους θηρευτές. Μόνο τα νεαρά ή άρρωστα άτομα θα βρίσκονταν σε κίνδυνο μπροστά στους μεγάλους σαρκοφάγους. Η εξαφάνισή του οφείλεται πιθανώς στη μείωση του οικοτόπου και στην προοδευτική κλιματική αλλαγή που μετέτρεψε τα υγρά δάση σε άνυδρες στέπες. Χωρίς αρκετή τροφή για να συντηρηθούν τόσο ογκώδη σώματα, το είδος εξαφανίστηκε, αφήνοντας πίσω του μια κληρονομιά χαραγμένη στην πέτρα. Γκαντουσόρους aqualignus, ζεστό αίμα στον ωκεανό. Στους αρχαίους ωκεανούς της Ιουρασικής, όταν οι ήπειροι μόλις άρχιζαν να χωρίζονται και η θαλάσσια ζωή κυριαρχούσε στον πλανήτη, ένας θηρευτής με επίμικες σώμα και τεράστια μάτια κυβερνούσε κάτω από τα κύματα. Ήταν ο Γκαντουσάουρους aqualignus, ένα θαλάσσιο ερπετό που οι επιστήμονες θα ταξινομούσαν μέσα στην ομάδα των ιχθυοσαύρων. Η μορφή του θύμιζε εκείνη ενός δελφινιού, αλλά η προέλευση και η συμπεριφορά του ανήκαν σε μια εντελώς διαφορετική εποχή. Η ιστορία του, θαμμένη για εκατομμύρια χρόνια, μας δείχνει ότι η ζωή στη θάλασσα ήταν τόσο σφοδρή και συναρπαστική όσο εκείνη των δεινοσαύρων στη στεριά. Το πιο πλήρες απολίθωμα αυτού του είδους εμφανίστηκε στα ειζήματα ενός αρχαίου θαλάσσιου βυθού της πρώιμης Ιουρασικής, που χρονολογείται πριν από περίπου 180 εκατομμύρια χρόνια. Εκεί, σε ένα περιβάλλον λεπτής λάσπης, το σώμα σφραγίστηκε μαζί με αμμονίτες και ψάρια που μοιράζονταν τον κόσμο του. Οι μελέτες αποκάλυψαν ότι είχε μήκος μεταξύ 4 και 6 μέτρα, με επιμήκες ρίγχος και κονικά δόντια τέλεια για να πιάνει ψάρια και καλαμάρια. Οι γνάθοι του ήταν σχεδιασμένες να κλείνουν με ακρίβεια, εμποδίζοντας τα θυράματα να γλιστρούν ανάμεσα στα κύματα. Ο Γκαντουσάουρους aqualignus ζούσε σε ανοιχτά νερά, μακριά από την ακτή, όπου οι μεγάλοι θηρευτές ανταγωνίζονταν για κάθε γωνιά του ωκεανού. Το σώμα του σε σχήμα τορπίλης ήταν ένα αριστούργημα της εξέλιξης. Τα μπροστινά πτερίγια λειτουργούσαν ως πηδάλια, ενώ η ισχυρή ουρά σε σχήμα μισοφέγγαρου προωθούσε το κολύμπι του. Μπορούσε να φτάσει αξιοσημείωτες ταχύτητες και να αλλάζει κατεύθυνση με μια ευκινησία που λίγα θαλάσσια ζώα της εποχής του διέθεταν. Το δέρμα του λίο και χωρίς λέπια μείωνε την τριβή με το νερό, ένα κοινό χαρακτηριστικό ανάμεσα στους πιο εξελιγμένους ιχθυοσαύρους. Ένα από τα πιο συναρπαστικά χαρακτηριστικά του ήταν το πιθανό θερμό αίμα του. Οι μελέτες των ισοτόπων οξυγόνου στα οστά αρκετών δειγμάτων δείχνουν ότι διατηρούσε μια σταθερή θερμοκρασία σώματος ακόμα και σε κρύα νερά. Αυτό υποδηλώνει ότι, όπως και τα σύγχρονα θαλάσσια θηλαστικά, μπορούσε να ρυθμίζει τον μεταβολισμό του, γεγονός που του επέτρεπε να κυνηγά ενεργά χωρίς να εξαρτάται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Αυτό το μεταβολικό πλεονέκτημα τον κατέστησε κυρίαρχο του ωκεανού για εκατομμύρια χρόνια. Αλλά η κυριαρχία του δεν βασιζόταν μόνο στην ταχύτητα ή το μέγεθος. Ο Γκαντουσάουρους aqualignus διέθετε μια όραση προσαρμοσμένη στα βάθη.
Τα μάτια του, ανάμεσα στα μεγαλύτερα οποιουδήποτε γνωστού σπονδυλωτού, μπορούσαν να φτάσουν μέχρι και τα 25 εκατοστά σε διάμετρο. Στις σκιές της Ιουρασικής θάλασσας, εκείνο το βλέμμα εντόπιζε την παραμικρή κίνηση. Με τέτοια ακρίβεια κυνηγούσε τα θυράματά του ανάμεσα σε κοπάδια ψαριών ή κάτω από το αμυδρό φως των πρωτόγονων υφάλων. Η ανακάλυψη θηλυκών απολιθωμάτων με έμβρια μέσα στο σώμα τους αποκάλυψε μια άλλη αξιοσημείωτη πτυχή. Αυτά τα ερπετά γεννούσαν ζωντανά μικρά. Δεν άφηναν αυγά στην ακτή όπως άλλα ερπετά, αλλά γεννούσαν στο νερό, διασφαλίζοντας ότι οι απόγονοί τους μπορούσαν να κολυμπήσουν από την πρώτη στιγμή. Τα απολιθώματα δείχνουν μάλιστα μικρά νεογνά προσανατολισμένα προς τα πίσω, μια θέση που εμπόδιζε τον πνιγμό τους κατά τη διάρκεια της γέννησης. Αυτή η ζωοτοκία αποδεικνύει ότι οι ιχθυοσαύροι, αν και ερπετά, ανέπτυξαν στρατηγικές αναπαραγωγής πολύ παρόμοιες με εκείνες των σύγχρονων θαλάσσιων θηλαστικών. Το περιβάλλον στο οποίο έζησε ο Γκαντουσάουρους ακουαλίνιους ήταν ένας αχανής και μεταβαλλόμενος ωκεανός. Κατά τη διάρκεια της Ιουρασικής, οι θερμοκρασίες ήταν εύκρατες και τα θαλάσσια ρεύματα διένεμαν τα θρεπτικά συστατικά σε όλο τον πλανήτη. Οι θάλασσες ήταν κατοικημένες από αμμονίτες με σπυροειδές κέλυφος, πλοιόσαυρους με μακρύ λαιμό και πρωτόγονους καρχαρίες. Μέσα σε αυτή την ισορροπία, οι ιχθυοσαύροι κατήχαν την κορυφή της τροφικής αλυσίδας. Τρέφονταν με γρήγορα ψάρια και γιγάντια καλαμάρια, κυνηγώντας μόνοι τους ή σε μικρές ομάδες. Τα θραύσματα απολιθωμένων οστών που βρέθηκαν στα στομάχια τους δείχνουν υπολείμματα θαλάσσιων σπονδυλωτών, επιβεβαιώνοντας τον ρόλο τους ως ενεργών θηρευτών αντί για απλών πτωματοφάγων. Η φυσιολογία του αποκαλύπτει εκπληκτικές λεπτομέρειες για το πώς κινούνταν στο νερό. Οι πλευρές, στενές και εύκαμπτες, επέτρεπαν μια αποτελεσματική αναπνοή. Οι σπόνδυλοι της ουράς σχημάτιζαν μια καθοδική καμπύλη που στήριζε το ουραίο πτερίγιο, δημιουργώντας μια προώθηση παρόμοια με εκείνη των σύγχρονων τόνων. Τα οστά τους, λιγότερο πυκνά από εκείνα των χερσαίων ερπετών, βοηθούσαν στη διατήρηση της άνοσης. Ήταν ένας τέλειος σχεδιασμός για τον ωκεανό, ένας συνδυασμός δύναμης και κομψότητας εκλεπτισμένος από τη φύση κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων ετών. Ο Γκαντουσάουρους ακουαλίγνιους προσφέρει επίσης ενδείξεις για την οικολογική ισορροπία της εποχής του. Καθώς οι θάλασσες γίνονταν πιο κρύες και βαθιές, ορισμένα είδη προσαρμόστηκαν σε νέες ζώνες, ενώ άλλα εξαφανίστηκαν. Αυτός ο ιχθυοσαύρος αντιπροσωπεύει την κορυφή εκείνης της προσαρμογής, τη στιγμή που η θαλάσσια ζωή έφτασε στη μεγαλύτερη τελειοποίησή της πριν μεταμορφωθεί με τις γεωλογικές αλλαγές του πλανήτη. Η εξαφάνισή του συνέπεσε με εκείνη πολλών συγχρόνων του, πιθανώς λόγω των διακυμάνσεων στη στάθμη της θάλασσας και στη θερμοκρασία του ωκεανού. Το απολίθωμα διατηρεί το σώμα του ιχθυοσαύρου σε μια φυσική θέση, με τα πτερίγια, τις πλευρές και τα περιγράμματα του δέρματος ορατά. Αυτό το επίπεδο διατήρησης επέτρεψε την ακριβή ανασύνθεση της μορφής του, της κίνησής του και του τρόπου κυνηγιού του στην ανοιχτή θάλασσα. Ο Βιραπτορόσαυρος, θηλυκό με μυελικό ιστό. Στην καρδιά της ερήμου Γκόμπι, όπου ο άνεμος σμιλεύει τους βράχους σαν γλυπτά και η σιωπή καλύπτει εκατομμύρια χρόνια ιστορίας, μια ανακάλυψη άλλαξε για πάντα την οπτική για τους δεινοσαύρους. Εκεί, στα κοκκινοπά ειζήματα της ύστερης Κρητιδικής, βρέθηκε ένας μικρός φτερωτός θηρευτής ακίνητος πάνω σε μια φωλιά με αυγά. Η στάση του δεν ήταν επιθετική, ούτε ανάπαυσης. Επόαζε. Ήταν ένας οβιραπτοροσάουριο, ένα πλάσμα που είχε πεθάνει προστατεύοντας τους απογόνους του, παγωμένο στο χρόνο σαν μια εικόνα τρυφερότητας σε έναν βάναυσο κόσμο. Το απολίθωμα βρέθηκε στη Μογγολία, σε ένα στρώμα βράχου που χρονολογείται πριν από περίπου 70 εκατομμύρια χρόνια. Ο ενήλικος σκελετός κοίτονταν πάνω σε έναν κύκλο αυγών διατεταγμένων με ακρίβεια. Τα πρόστια άκρα εκτείνονταν προς τα πλάγια και το σώμα καμπυλωνόταν πάνω από τη φωλιά σε μια στάση σχεδόν πανομοιότυπη με εκείνη των σύγχρονων πουλιών. Το κεφάλι, γερμένο προς τα εμπρός, έμοιαζε να κοιτάζει προς το κέντρο, όπου μπορούσαν ακόμα να διακριθούν απολιθωμένα έμβρια. Για τους παλαιοντολόγους ήταν μια σκηνή τόσο συγκινητική όσο και αποκαλυπτική. Για πρώτη φορά, ένας δεινόσαυρος έδειχνε σαφή απόδειξη γονικής φροντίδας. Για δεκαετίες, η ομάδα των Οβιραπτοροσάουριο είχε παρερμηνευθεί. Όταν ανακαλύφθηκε το πρώτο απολίθωμα το 1923, επίσης πάνω σε μια φωλιά, οι ερευνητές πίστεψαν ότι το ζώο ήταν ένας κλέφτης αυγών. Στην πραγματικότητα, το όνομα Oviraptor σημαίνει κλέφτης αυγών,
αλλά με την πάροδο του χρόνου και τις νέες ανακαλύψεις, εκείνη η ερμηνεία κατέρευσε. Οι επιστήμονες συνειδητοποίησαν ότι ο υποτιθέμενος κλέφτης δεν έκανε επιδρομή στη φωλιά, αλλά προστάτευε τη δική του. Εκείνη η διόρθωση ξαναέγραψε ένα θεμελιώδες μέρος της εξελικτικής ιστορίας των δεινοσαύρων. Το δείγμα που βρέθηκε στην Κίνα, ένα από τα πιο πλήρη μέχρι σήμερα, επέτρεψε την παρατήρηση εκπληκτικών λεπτομεριών. Τα αυγά ήταν διατεταγμένα σε ομόκεντρους κύκλους και τα πόδια του ενήλικα τέριαζαν ακριβώς στα κενά ανάμεσά τους, σαν να είχε επιλέξει εκείνη τη θέση για να τα καλύψει χωρίς να τα καταστρέψει. Μέσα σε ορισμένα αυγά, τα έμβρια ήταν αρκετά ανεπτυγμένα, ώστε να διακρίνονται μικρά οστά και κυρτά ράμφη, σημάδια ότι η εκόλαψη ήταν επικείμενη όταν συνέβη η καταστροφή που έθαψε τη φωλιά κάτω από την άμμο και τη στάχτη. Εκείνη η στιγμή, διατηρημένη για εκατομμύρια χρόνια, έδειξε κάτι που πριν θεωρούνταν αποκλειστικό των πουλιών. Το ένστικτο προστασίας των μικρών πριν καν γεννηθούν. Οι μικροσκοπικές αναλύσεις των οστών έδειξαν ότι ο ενήλικας ήταν θηλυκό. Βρέθηκαν ίχνη μυελώδους ιστού στις πλευρές του, ένα εσωτερικό στρώμα πλούσιο σε ασβέστιο που τα σύγχρονα πουλιά παράγουν κατά τη διάρκεια της ορυξίας. Εκείνη η λεπτομέρεια ενίσχυσε την ιδέα ότι ο Οβιράπτοροσάουριο ήταν πολύ πιο κοντά στα πουλιά από ό,τι είχε φανταστεί κανείς. Είχαν φτερά, έχτιζαν φωλιές, επώαζαν αυγά και έδειχναν περίπλοκες κοινωνικές συμπεριφορές. Το περιβάλλον στο οποίο ζούσαν ήταν άνυδρο, με μεταβαλλόμενους αμόλοφους και εποχιακές λιμνοθάλασσες. Σε εκείνο το εχθρικό τοπίο, ο Οβιράπτοροσάουριο έπρεπε να επιλέξει προσεκτικά το μέρος για τη φωλιά του. Τα θηλυκά έσκαβαν ρηχές κοιλότητες στην άμμο και τοποθετούσαν τα αυγά σε συμμετρικές ομάδες, τις οποίες στη συνέχεια κάλυπταν με φυτά ή υγρή άμμο. Πιστεύετε ότι η θερμότητα του ήλιου, σε συνδυασμό με τη θερμοκρασία του σώματος του ενήλικα, διατηρούσε τις κατάλληλες συνθήκες για την ανάπτυξη των εμβρίων. Αυτός ο συνδυασμός φυσικής και βιολογικής επώασης ήταν μια επιτυχημένη στρατηγική που προέβλεψε τη συμπεριφορά των σύγχρονων πουλιών. Το σχήμα των αυγών πρόσφερε επίσης ενδείξεις για την εξέλιξη της αναπαραγωγής στους δεινοσαύρους. Ήταν επιμήκη, με πορόδι και λύφη που επέτρεπαν την ανταλλαγή αερίων. Η υφή τους διατηρούσε μικροσκοπικά αποτυπώματα των πόρων, χρήσιμα για την εκτίμηση της περιβαλλοντικής υγρασίας. Οι ερευνητές ανακάλυψαν ότι τα αυγά του Οβιράπτοροσάουριο ήταν πιο ανθεκτικά από εκείνα άλλων σύγχρονων δεινοσαύρων, γεγονός που τους επέτρεπε να αντέχουν σε απότομες αλλαγές θερμοκρασίας. Κάθε λεπτομέρεια, από το πάχος του κελύφους μέχρι τη θέση του ενήλικα, τέριαζε σε ένα σύστημα τέλεια προσαρμοσμένο στις συνθήκες της κριτιδικής. Τα έμβρια στο εσωτερικό τους εξετάστηκαν μέσω αξονικής τομογραφίας. Τα αποτελέσματα αποκάλυψαν αρθρωτούς σκελετούς με σχηματισμένα ράμφη και ευθυγραμμισμένους σπονδύλους, γεγονός που υποδηλώνει ότι ήταν κοντά στην εκόλαψη. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ο προσανατολισμός του μικρού συνέπιπτε με την αναμενόμενη κατεύθυνση εξόδου, επιβεβαιώνοντας ότι η γέννηση θα ήταν επικείμενη. Αυτό το επίπεδο διατήρησης είναι εξαιρετικά σπάνιο. Μόνο λίγα απολιθώματα σε όλο τον κόσμο δείχνουν τέτοια ανατομική λεπτομέρεια μέσα στα αυγά. Η ανακάλυψη παρήχε επίσης πληροφορίες για την κοινωνική δομή αυτών των ειδών. Πιθανώς οι Οβιράπτοροσάουριο ζούσαν σε μικρές ομάδες και επέστρεφαν στις ίδιες τοποθεσίες φωλιάσματος χρόνο με τον χρόνο. Ορισμένες φωλιές που βρέθηκαν στην ίδια περιοχή δείχνουν επικαλυπτόμενα στρώματα αυγών από διαφορετικές γενιές, γεγονός που υποδηλώνει πίστη στην τοποθεσία. Αυτό υποδηλώνει ότι διατηρούσαν κοινοτικές συμπεριφορές και μια σταθερή αναπαραγωγική οργάνωση, στην οποία η προστασία των απογόνων ήταν μέρος μιας στρατηγικής συλλογικής επιβίωσης σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Εμπειρεσόουρους ράθη, 230 εκατομμύρια χρόνια στην Αφρική. Ένα πριν από περισσότερα από 230 εκατομμύρια χρόνια, όταν η γη ήταν μια ενιαία ήπειρος που ονομαζόταν Παγκαία, και οι πρώτοι δεινόσαυροι μόλις έκαναν τα αρχικά τους βήματα, ένας μικρός σκελετός θαύτηκε στα υγρά εδάφη αυτού που σήμερα είναι η Ζιμπάμπουε. Εκείνο το απολίθωμα, που βρέθηκε εκατομμύρια χρόνια αργότερα, αποκάλυψε την προέλευση μιας κολοσιαίας ιστορίας. Το όνομά του, Μπιρεσάουρους ραάτι, σηματοδότησε ένα σημείο καμπής. Ο παλαιότερος δεινόσαυρος που ανακαλύφθηκε στην Αφρική και ένας από τους πιο πρωτόγονους στον κόσμο. Η ανακάλυψη έλαβε χώρα το 2022, κατά τη διάρκεια μιας αποστολής υπό τη Διεύθυνση Επιστημόνων από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Virginia Tech.
Στην περιοχή της κοιλάδας του Ζαμπέζε, ανάμεσα σε λόφους διαβρωμένους από τον άνεμο, εμφανίστηκαν οστά μικρά και εύθραυστα καρφωμένα σε κοκκινοπή ψαμίτι. Στην αρχή, οι παλαιοντολόγοι πίστεψαν ότι ανήκαν σε ένα συνηθισμένο προϊστορικό ερπετό, αλλά το σχήμα του μυριαίου οστού και της λεκάνης διηγούνταν μια διαφορετική ιστορία. Ανήκαν σε έναν δεινόσαυρο, έναν από τους πρώτους της γραμμής του. Δύο μεταγενέστερες μελέτες χρονολόγησαν τα λείψανα πριν από περίπου 230 εκατομμύρια χρόνια, στην ύστερη Τριαδική, μια εποχή κατά την οποία οι δεινόσαυροι μόλις άρχιζαν να διαφοροποιούνται από άλλους αρχόσαυρους. Ο Εμπειρεσάουρους ράτη είχε μήκος λίγο περισσότερο από 1,5 μέτρα και περπατούσε όρθιος στα 2 πόδια. Ο μακρύς λαιμός του, η εκτεταμένη ουρά και τα δυνατά πίσω πόδια τον προσδιορίζαν ως έναν πρώιμο σαουροποντομόρφο, έναν μακρινό συγγενή των κολοσιαίων φυτοφάγων που θα κυριαρχούσαν στην Ιουρασική εκατομμύρια χρόνια αργότερα. Το σχήμα των οστών του έδειχνε ένα πλάσμα ελαφρύ και ευκίνητο, ικανό να κινείται μέσα στην πυκνή βλάστηση αναζητώντας τρυφερούς βλαστούς και χαμηλά φύλλα. Το κρανίο του ήταν μικρό, με δόντια σε σχήμα φύλλου προσαρμοσμένα για την κοπή μαλακών φυτών. Οι αναλύσεις του σκελετού του αποκάλυψαν ισχυρούς μύες στα πόδια, γεγονός που υποδηλώνει ότι μπορούσε να κινείται γρήγορα για να αποφεύγει θηρευτές πολύ μεγαλύτερους. Εκείνη τη στιγμή η Αφρική ήταν ενωμένη με τη Νότια Αμερική, την Ινδία και τη Μαδαγασκάρη σε μια ενιαία μάζα γης. Τα είδη μπορούσαν να κινούνται ελεύθερα ανάμεσα σε περιοχές που σήμερα χωρίζονται από ωκεανούς. 3. Η γεωλογία της τοποθεσίας Εμπίρε διατηρεί το αποτύπωμα ενός αρχαίου οικοσυστήματος. Τα ειζηματογενή στρώματα εναλλάσσονται ανάμεσα σε ποτάμιες αποθέσεις και προσχωσιγενείς πεδιάδες, με υπολείμματα απολιθωμένων κορμών δέντρων και ίχνη άλλων ζώων. Ανάμεσα στα απολιθώματα βρίσκονταν επίσης κρανία κοινοδόντων προγόνων των θηλαστικών και λείψανα μικρών θωρακισμένων ερπετών. Εκείνο το μοσαϊκό ειδών αντανακλά ένα περιβάλλον ζεστό και υγρό, όπου οι πρώτοι δεινόσαυροι μοιράζονταν την επικράτεια με πλάσματα που διατηρούσαν ακόμα πρωτόγωνα χαρακτηριστικά. Το όνομα Εμπειρεσάουρους ράτη τιμά τόσο την περιοχή Εμπίρε όπου βρέθηκε, όσο και το γεωλόγο Μάικελ Ραθ, πρωτοπόρο της αφρικανικής παλαιοντολογίας. Η διατήρηση του σκελετού ήταν εξαιρετική. Περισσότερο από το 70% του σώματος ανακτήθηκε άθικτο, συμπεριλαμβανομένων σπονδύλων, άκρων και μέρους του κρανίου. Αυτό το επίπεδο διατήρησης επέτρεψε τη μελέτη ανατομικών λεπτομεριών που συνήθως χάνονται με τον χρόνο, όπως η διάταξη των οστών του αστραγάλου και το ακριβές σχήμα των αυχενικών σπονδύλων. 4. Οι συγκριτικές αναλύσεις έδειξαν ότι ο Εμπειρεσάουρους ράthi κατέχει μια θέση κλειδί στο εξελικτικό δέντρο. Ήταν ένα ενδιάμεσο σημείο ανάμεσα στους παλαιότερους δεινόσαυρους της Νότιας Αμερικής, όπως ο Εοράπτορ και ο Χερέρασάουρους, και τους μεταγενέστερους σαουροποντομόρφους της Ασίας και της Ευρώπης. Αυτό υποδηλώνει ότι οι δεινόσαυροι προήλθαν από το νότιο τμήμα της Παγκαίας και με την πάροδο του χρόνου εξαπλώθηκαν προς το βορρά, ακολουθώντας ευνοϊκούς κλιματικούς διαδρόμους. Η Αφρική, καλυμμένη τότε από δάση και υγρές πεδιάδες, ήταν ένα από τα προημότερα στάδια εκείνης της επέκτασης. Το κλίμα της ύστερης Τριαδικής ήταν ασταθές. Μακρές ξηρές εποχές εναλλάσσονταν με καταρακτώδεις βροχές. Τα ποτάμια υπερχείλιζαν, εναποθέτοντας στρώματα ηλίως που σφράγιζαν τα σώματα των νεκρών ζώων. Έτσι ο Εμπειρεσάουρους έμεινε παγιδευμένος, διατηρημένος για περισσότερα από 200 εκατομμύρια χρόνια, μέχρι οι βράχοι να ανοίξουν ξανά κάτω από τα χέρια των επιστημόνων. Κάθε οστό που βρέθηκε πρόσθεσε ένα κομμάτι στην ιστορία της προέλευσης των γιγάντων. 5. Η ανατομία του μυριαίου οστού και της λεκάνης αποκάλυψε ότι αυτό το είδος είχε ήδη προσαρμογές τυπικές των αληθινών δεινοσαύρων, γοφούς προσανατολισμένους προς τα εμπρός, στιβαρά άκρα και ένα πρότυπο γρήγορης ανάπτυξης. Ταυτόχρονα διατηρούσε χαρακτηριστικά των αρχόσαυρων προγόνων του, όπως επιμήκη χέρια και χέρια με κυρτά νύχια. Αυτός ο συνδυασμός χαρακτηριστικών τον καθιστά ένα ζωντανό αρχείο της ακριβούς στιγμής που οι πρώτοι δεινόσαυροι άρχισαν να διαφοροποιούνται από τα υπόλοιπα ερπετά της Τριαδικής. Η ανακάλυψη έλυσε επίσης μια ερώτηση μακράς διάρκειας. Για δεκαετίες η Αφρική ήταν η μόνη ήπειρος της Παγκαίας όπου δεν είχαν βρεθεί τόσο παλιοί δεινόσαυροι. Με τον Εμπειρεσάουρους ράthi εκείνη η απουσία εξαφανίστηκε. Το έβριμα επιβεβαίωσε ότι οι δεινόσαυροι εξαπλώθηκαν γρήγορα σε όλη την υπερήπειρο λίγο μετά την εμφάνισή τους.
Αυτό το αφρικανικό απολιθωμένο αρχείο συμπλήρωσε τον παγκόσμιο χάρτη της πρώιμης επέκτασής τους. 7. Η μελέτη του σκελετού επέτρεψε την ανασύνθεση του πώς κινούνταν. Οι ερευνητές εκτιμούν ότι περπατούσε με δίποδο τρόπο τον περισσότερο χρόνο, αν και μπορούσε να στηρίζεται στα πρόστια άκρα του για να τρέφεται με χαμηλά φυτά. Τα ίχνη του, ακόμα αποτυπωμένα στο ίζημα, δείχνουν έναν ισορροπημένο και ρυθμικό βηματισμό. Συγκρίνοντάς τα με εκείνα των νότιο-αμερικανικών ειδών της ίδιας περίοδου, οι επιστήμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι μοιράζονταν έναν κοινό πρόγονο που μετανάστευσε μέσα από αυτό που σήμερα είναι η Νότια Βραζιλία και η Ναμίμπια. Ο σκελετός του τεκμηριώνει ένα πρώιμο στάδιο στην εξέλιξη των σαυρόποδων και επιβεβαιώνει ότι οι δεινόσαυροι ήταν ήδη κατανεμημένοι σε μεγάλο μέρος της Παγκαίας από τις προημότερες εξελικτικές τους φάσεις. Σπικομέλους αφέρ, αγκάθια συγχωνευμένα με το οστό. 1. Στην έρημο του Μαρόκου, όπου ο ήλιος καίει βουνά από κόκκινο βράχο και ο άνεμος σηκώνει αιώνες άμμου, οι παλαιοντολόγοι βρήκαν κάτι που δεν είχαν ξαναδεί ποτέ. Ένα θράψμα οστού, καλυμμένο με αγκάθια συγχωνευμένα στην επιφάνειά του. Ήταν ένα απολίθωμα τόσο περίεργο που οι ειδικοί αμφέβαλαν αν ανήκε καν σε δεινόσαυρο. Εκείνο το κομμάτι ιστορίας θαμμένο για 168 εκατομμύρια χρόνια αποδείχθηκε μέρος ενός μοναδικού πλάσματος, του Σπικομέλους αφέρ, του παλαιότερου θωρακισμένου δεινοσαύρου γνωστού μέχρι σήμερα. Η ανακάλυψη συνέβη κοντά στην πόλη Μπούλαφα, στην περιοχή του Μέσου Άτλαντα. Η διεθνής ομάδα που έκανε ανασκαφές στην περιοχή έψαχνε για λείψανα κροκοδιλόμορφων και πλοιόσαυρων, αλλά αυτό που αναδύθηκε ήταν ένα λεπτό οστό καλυμμένο από μια σειρά αγκάθια συγχωνευμένα. Αυτού του είδους η δομή δεν είχε ξαναφανεί ποτέ σε σπονδυλωτό. Μετά από μια λεπτομερή ανάλυση, οι ερευνητές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι επρόκειτο για έναν πρωτόγονο αγκυλόσαυρο, έναν μακρινό συγγενή των θωρακισμένων δεινοσαύρων της Κρητιδικής. Το έβριμα μετέφερε την προέλευση αυτής της ομάδας περισσότερο από 20 εκατομμύρια χρόνια πίσω στο χρόνο. 2. Το όνομα Σπικομέλους αφέρ σημαίνει αφρικανικό αγκαθωτό κολάρο. Κάθε αγκάθι ήταν άμεσα ενωμένο με το οστό, χωρίς το ενδιάμεσο στρώμα ιστού που παρατηρείται σε άλλα θωρακισμένα ζώα. Αυτή η λεπτομέρεια αποκάλυψε μια εντελώς διαφορετική εξέλιξη των σωματικών αμυνών, πιο ενσωματωμένη και συμπαγή. Αντί για σκόρπιες πλάκες πάνω στο δέρμα, αυτός ο δεινόσαυρος έφερε την πανοπλία του ενσωματωμένη στον σκελετό, μια καινοτομία που οι επιστήμονες δεν είχαν φανταστεί για την Ιουρασική. Οι μελέτες που πραγματοποιήθηκαν στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Λονδίνου επιβεβαίωσαν ότι τα οστά προέρχονταν από ένα ενήλικο άτομο. Το εκτιμόμενο μέγεθός του ήταν μεταξύ 2 και 3 μέτρα, με ένα χαμηλό και στιβαρό σώμα. Κοντά πόδια στήριζαν μία μάζα προστατευμένη από αγκάθια που διέτρεχαν τα πλευρά και το λαιμό. Αν και τμήματα του κρανίου είναι άγνωστα, τα ανακτημένα θραύσματα υποδηλώνουν ότι είχε μία γνάθο προσαρμοσμένη για τη σύνθλιψη σκληρής βλάστησης, γεγονός που υποδηλώνει μία φυτοφάγο διατροφή βασισμένη στις φτέρες και τα κικάδια που κάλυπταν το ιουρασικό τοπίο. 3. Εκείνη την εποχή, η Αφρική αποτελούσε μέρος της Γκοντουάνα, ενός μεγάλου τμήματος της υπερηπείρου Παγκαίας. Τα οικοσυστήματα ήταν υγρά με δάση κονοφόρων, εκτεταμένα ποτάμια και πεδιάδες καλυμμένες με πρωτόγωνα φυτά. Σε εκείνο το περιβάλλον ζούσαν μεγάλοι θηρευτές όπως οι μεγαλοσαύροι, μαζί με φυτοφάγους διαφόρων μεγεθών. Η ύπαρξη του Σπικομέλους αφέρ δείχνει ότι οι θωρακισμένοι δεινόσαυροι είχαν ήδη εξαπλωθεί στο νότιο ημισφαίριο πολύ νωρίτερα από ό,τι πιστευόταν προηγουμένως, ανοίγοντας ένα νέο παράθυρο στην πρώιμη εξέλιξη αυτών των ζώων. Το απολίθωμα άλλαξε επίσης την αντίληψη για την Αφρική στην παλαιοντολογία της Ιουρασικής. Μέχρι πρόσφατα θεωρούνταν ότι η Ήπειρος ήταν ένα δευτερεύον σκηνικό στην εξέλιξη των δεινοσαύρων, με πενιχρά αρχεία. Ωστόσο, ο Σπικομέλους αφέρ έδειξε ότι η Αφρική δεν ήταν μόνο μέρος εκείνης της ιστορίας, αλλά ένα σημείο κλειδί όπου εμφανίστηκαν μοναδικές γραμμές καταγωγής. Η αρχαιότητά του και η μορφολογία του τον τοποθετούν ως κεντρικό κομμάτι για την κατανόηση της προέλευσης των αγκυλόσαυρων, των πιο βαριά θωρακισμένων δεινοσαύρων της ιστορίας. 4. Η μικροσκοπική εξέταση του οστού αποκάλυψε μια πυκνή εσωτερική δομή με κανάλια που συνέδεαν τα αγκάθια άμεσα με το αγκιακό σύστημα του ζώου. Αυτό υποδεικνύει ότι η πανοπλία δεν ήταν ένα σύνολο ανεξάρτητων κομματιών, αλλά ένα ενεργό μέρος του σώματός του.
Πιθανώς τα αγκάθια μεγάλωναν μαζί με τον σκελετό, καθώς ο δεινόσαυρος γερνούσε, ενισχύοντας την άμυνά του. Αυτός ο εξελικτικός μηχανισμός, χωρίς προηγούμενο για την εποχή, προσφέρει ενδείξεις για το πώς ορισμένα σπονδυλωτά ανέπτυξαν μόνιμες προστασίες ενσωματωμένες στην ανατομία τους. Η υφή του απολιθώματος έδειξε επίσης ίχνη απολιθωμένου μυός, γεγονός που επέτρεψε την ανασύνθεση της θέσης των αγκαθιών στο σώμα. Εκτείνονταν κατά μήκος της ράχης και των πλευρών, σχηματίζοντας ένα συνεχές φράγμα. Στην περιοχή του λαιμού, οι αιχμές καμπυλώνονταν προς τα πάνω, δημιουργώντας ένα είδος αμυντικού κολάρου. Είναι πιθανό αυτό το σχέδιο να χρησιμεύε επίσης για αποτρεπτικούς σκοπούς εναντίον των θηρευτών, κάνοντας το ζώο να φαίνεται μεγαλύτερο και πιο επικίνδυνο από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα. 5. Σε αντίθεση με τους απογόνους του της Κρητιδικής, που ανέπτυξαν ουρές σε σχήμα ροπάλου, ο Σπίκομέλους Αφέρ δεν διέθετε επιθετικά όπλα. Η στρατηγική επιβίωσής του βασιζόταν στην αντίσταση στις επιθέσεις μέσω μιας απόρθητης πανοπλίας. Αναλύοντας το απολιθωμένο περιβάλλον όπου βρέθηκε, οι επιστήμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ζούσε σε περιοχές πεδιάδας, πιθανώς κοντά σε ροές νερού. Η λεπτή καθίζηση και η παρουσία φυτικών υπολειμμάτων υποδηλώνουν ότι θαύτηκε γρήγορα μετά τον θάνατό του, γεγονός που επέτρεψε τη διατήρηση της λεπτομέρειας της πανοπλίας του. Η ανακάλυψη του Σπίκομέλους Αφέρ διεύρυνε την κατανόηση για την προέλευση και τη διασπορά των θωρακισμένων δεινοσαύρων. Τα πρωτόγωνα χαρακτηριστικά του και η αφρικανική του προέλευση υποδηλώνουν ότι αυτή η ομάδα εμφανίστηκε νωρίτερα και σε διαφορετικές περιοχές από ό,τι πιστευόταν. Το απολίθωμα γεμίζει ένα βασικό κενό στο αρχείο και αποδεικνύει ότι η εξέλιξη των σωματικών αμυνών ήταν πιο ποικίλη και πρώιμη από το αναμενόμενο. Με αυτό το τελευταίο έβριμα, το ταξίδι κλείνει εντελώς, δείχνοντας πως, μέσα από εξαιρετικά διατηρημένες αποδείξεις, είναι δυνατόν να ανασυγκροτηθούν οι αλλαγές που διαμόρφωσαν τη ζωή στη γη πολύ πριν από την εμφάνιση των ανθρώπων.